Και καθώς ακούμε Κόζα Μόστρα και τον Λεβέντη, έχει έρθει η ώρα να καλημερίσω τον Άγγελο Κουτσούκη. Καλημέρα. Καλή σου μέρα Μαρίνο, καλημέρα σε όλους τους φίλους ακροατές που μας ακούνε. Έχουμε σήμερα τη χαρά να παρουσιάζουμε μια υπέροχη συλλογή, το Ξαναδιαβάζοντας το Μίκη Θεοδωράκη, της οποίας έχεις την επιμέλεια. Μαζί με τον Μωυσία Σέρ, ναι. Βεβαίως. Θέλω καταρχήν, η πρώτη απορία που είχα ήταν πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα για να φτιαχτεί μια τέτοια συλλογή. Να σου πω ακριβώς πώς γεννήθηκε. Πριν από αυτό, πολλά χρόνια πριν, στη δεκαετία του 90, μια μέρα είχα μπει σε ένα δισκοπωλείο, όπου ακούω κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν η εποχή ακόμα που υπήρχαν τα δισκοπωλεία με βινίλιο, και έβαζα ένα δίσκο να παίζει. Λοιπόν, ακούω λοιπόν κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Ρωτάω τι είναι, και ήταν ένα αφιέρωμα που είχαν κάνει οι μεγαλύτεροι καλλιτέχνες της δεκαετίας του 90 στον κλασικό Cole Porter. Το αγόρασε επί τόπου βέβαια, το έχω ακόμα αυτό το δίσκο, τον ακούω, είναι καταπληκτικός, και ήταν πώς μετέφεραν τα τραγούδια του 1930, 35, 40 του Cole Porter στη δεκαετία του 90. Λοιπόν, αυτό μου άρεσε. Κάποια στιγμή, όταν μου δόθηκε δυνατότητα, κυρίως το 1997-98, δεν θυμάμαι ακριβώς, κάναμε στη Λύρα, γιατί δούλευα στη Λύρα, ένα αντίστοιχο αφιέρωμα στο Βαγγέλη Γερμανό, όπου όλοι οι καινούργοι καλλιτέχνες, ας το πούμε έτσι, ήταν τότε από τα Ημισκούμπρια μέχρι τη Θεοδοσία Τσάτσου, μέχρι όλοι τέλος πάντων, όχι ο Φίβος Τελειβοριάς, ήταν ο Μανώλης Φάμελος, οι πάντες, διασκέψαν τα τραγούδια του Βαγγέλη Γερμανού. Και το λέγαμε το δίσκο στο Βαγγέλη με αγάπη. Στο Βαγγέλη με αγάπη, ναι. Λοιπόν, αυτό μου άρεσε πάντα, να ακούω τα τραγούδια, αν υπήρχε λόγος να διασκευαστούν. Πειραγμένα, Πειραγμένα. Κάποια στιγμή λοιπόν, μετά από πάρα πολλά χρόνια, συναντήθηκαν και Μαργαρίτα Θεοδωράκη, την κόρη του Μίκη Θεοδωράκη, συζητήσαμε διάφορα. Κάποια στιγμή της λέω πόσο φαίνεται αυτή η ιδέα, και ενθουσιάστηκε. Το πρώτο που φέραμε να ακούσει και ο συνθέτης διασκευασμένο ήταν ο Λεβέντης, που μόλις ακούσαμε. Ο Λεβέντης, Όταν το άκουσα, κατάλαβα ότι όντως υπήρχε λόγος να διασκευαστεί το τραγούδι. Δηλαδή, νομίζω ότι η Κόζα Μόστρα το έφεραν απόλυτα στο σήμερα. Ένα τραγούδι που γράφτηκε, που το ακούσαμε γύρω στη δεκαετία, του 1970, γύρω εκεί, κάπου. Θεώρησα ότι αυτό που ακούσαμε ήταν σήμερα. Και ότι τελικά, ακούγοντας τελικά όλο το αποτέλεσμα, θεωρώ ότι πάρα πολλά από αυτά τα τραγούδια όχι μόνο δεν έχουν ξεπεραστεί, αλλά είναι πιο σημερινά από πάρα πολλά άλλα σημερινά. Εμένα ξέρεις τι ήταν το πρώτο που μου έκανε εντύπωση, ότι υπάρχει σε όλα τα τραγούδια ένας σεβασμός στο πρωτότυπο. Εντάξει, οι ενορχιστρώσεις εννοείται ότι διαφέρουν και όλα αυτά, αλλά δεν το παίρνουμε και το κάνουμε άλλο τραγούδι. Είναι αυτό που ήταν, αλλά το έχουν φέρει στο σήμερα. Αυτό ήταν ο κύριος στόχος. Δεν μπορείς όταν μιλάμε για έναν δημιουργό του μεγέθους του Μίκη Θεοδωράκη, δεν μπορείς να πειράξεις κάτι που να το κάνεις χειρότερο. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να το φέρεις όσο γίνεται πιο κοντά στο σήμερα. Να σου πω ένα παράδειγμα, ακόμα και το τραγούδι που έπαιξε με μια κιθάρα ουσιαστικά, η Αρλέτα, στο Περιγιάλι το Κρυφό, νομίζω ότι η ανάγνωση που του έκανε το έφερε στο σήμερα. Δεν πειράχτηκαν τα τραγούδια με την έννοια του να αλλάξουν, να γίνουν αγνώριστοι, δεν ξέρω τι. Και η αλήθεια είναι ότι από αυτά που υπάρχουν στο δίσκο υπάρχουν και κάποια άλλα τα οποία δεν μπήκαν, ακριβώς για το λόγο επειδή δεν ήταν αυτό που θέλαμε. Αυτός ήταν ο λόγος, όχι ότι θα έπρεπε η συλλογή να είναι 10 CD. Όχι. Ήταν επειδή θέλαμε να είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όταν περνάει από την έγκριση του Δήμου Θεοδωράκη και της κόρης του όλο αυτό το πράγμα, πρέπει να είναι πιστό στο πνεύμα του συνθέτη. Η επαφή αυτή με τον Μίκη Θεοδωράκη, κατά τη διαδικασία, τι σου άφησε? Δηλαδή ήταν άνθρωπος δεκτικός ή ήταν, ξέρεις, είναι και λίγο δύσκολο να φέρεις... Ο Μίκης Θεοδωράκης είναι ο πιο δεκτικός άνθρωπος που έχω γνωρίσει, με την έννοια ότι μιλάμε για έναν δημιουργό αυτού του μεγέθους, ο οποίος όμως έχει ένα μυαλό μικρού παιδιού, δηλαδή μικρού παιδιού στο πώς ακούει τη μουσική. Δηλαδή, όταν άκουσε αυτό που ήταν το πρώτο με τους Κόζα Μόστρα, εγώ φοβήθηκα. Δηλαδή, λέω τώρα, εντάξει, είναι άλλο, είναι πιστό στο πνεύμα μεν, αλλά είναι άλλο πράγμα. Δεν είναι όπως το έγραψε τότε που το τραγουδούσε ο Μανώλης Μητσιάς, ας πούμε. Ναι. Φοβήθηκε στην αντίδρασή του, Ναι, μου είπε είναι σπουδαία μουσική. Αυτό.
πολύ σημαντικό για ένα συνθέτη αυτού του μεγέθους να πιστεύει σε νέα παιδιά, έτσι. Είναι το πιο σημαντικό από όλα, και ο Θεοδωράκης το έχει κάνει μότο της ζωής του αυτό το πράγμα, το ότι θέλει τα τραγούδια του, η μουσική του, το έργο του να κυκλοφορεί σε νέους ανθρώπους. Δηλαδή μόνο έτσι θεωρεί και ο ίδιος ότι θα συνεχιστεί να υπάρχει όλο αυτό το πράγμα, όλο αυτό το τεράστιο έργο του. Και έτσι αποδεικνύεται ότι εκτός από τεράστιο συνθέτης είναι και έξυπνος άνθρωπος, έτσι. Δεν μπορείς να βασιστείς στο τότε. Όχι, γιατί θα σου πω ένα πράγμα, όσο και να ακούγεται αυτό που θα σου πω τώρα μπορεί να ακουστεί και λίγο ιερόσιλο, αλλά εντάξει, επειδή μου συνέβη το λέω και έχω το θάρρος να το πω. Υπάρχει ένα τραγούδι που έχει διασκευάσει ο Λάκης Παπαδόπουλος, τη Λειτουργία. Η Λειτουργία, ναι. Το ακούσαμε πριν από λίγο, ναι. Ωραία, θα να πω το εξής πάνω σε αυτό, ότι όταν όλοι ξέρουμε το πρωτότυπο με τη Μέρι Λίντα, ναι, είναι τόσο, στο πρωτότυπο του, είναι τόσο άψογα παιγμένο που η δική μου εμπειρία μου, όταν το άκουγα λίγο αφηρημένα. Δεν είχα καταλάβει τι θέλει να πει το τραγούδι. Όταν το άκουσα με τον Λάκη Παπαδόπουλο, κατάλαβα τι έλεγε το τραγούδι. Δεν είναι περίεργο αυτό το πράγμα? Και περίεργο και χρήσιμο όμως. Ναι, γιατί ήταν με τη Μέρι Λίντα τόσο άψογα τραγουδισμένο και τόσο άψογα παιγμένο, που δεν σου άφηνε περιθώρια να καταλάβεις τι ακριβώς λέει. Ναι, ναι. Να εμβαθύνεις εννοείς. Ναι, να καταλάβεις ακριβώς τι λέει το τραγούδι. Με το Λάκη κατάλαβα τι ακριβώς θέλει να πει το τραγούδι. Λοιπόν, να σου δώσω μια ανάσα, να ακούσουμε για λίγο τη Ρίτα Αντωνοπούλου να μας λέει την όμορφη πόλη και συνεχίζουμε. Έγινε. Η όμορφη πόλη, κατά την προσωπική μου άποψη, είναι ένα από τα συγκλονιστικότερα τραγούδια που έχουν γραφτεί ποτέ στη χώρα μας. Δεν ξέρω η δική σου άποψη ποια είναι. Είναι, και αν σκεφτείς ότι αυτό το τραγούδι δεν έχει μόνο την ελληνική του ανάγνωση, είναι ένα από τα τραγούδια του Μίκη που τραγούδισε στα γαλλικά η Πιάφ. Δεν ξέρω πολλούς Έλληνες συνθέτες που να έχει τραγουδίσει τραγούδι του Edith Piaf. Ακριβώς. Λοιπόν, και αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε εδώ με τη Ρίτα ήταν ότι θέλαμε να ακούγεται σαν να λεγόταν σε έναν δρόμο με ένα κορντεόν από πίσω να παίζει. Θέλαμε να πλησιάσουμε το πρωτότυπο, και γι' αυτό και η Ρίτα, η οποία είναι μία από τις συγκλονιστικότερες τραγουδίστριες που έχω ακούσει από τη νέα γενιά, εδώ τραγουδάει το μισό τραγούδι στα ελληνικά και το άλλο μισό στα γαλλικά. Ακριβώς. Όπως το είπε η Πιάφ. Και κυριαρχεί αυτός ο ήχος να καλή ώρα. Ακριβώς. Του ακορντεόν. Εδώ παίζει επίσης η ορχήστρα του Μίκη Θεοδωράκη, έτσι. Είναι σημαντικό αυτό. Είναι πολύ σημαντικό όλο αυτό. Θέλω να μου πεις για το δικό σου κομμάτι. Εντάξει, πέρα από τιμή, υποθέτω ότι ήταν και μια τεράστια ευθύνη το να αναλάβεις την επιμέλεια μιας τέτοιας δουλειάς. Πώς το εξέλαβες όλο αυτό κατά τη διαδικασία? Ακριβώς όπως το περιγράφεις. Δηλαδή ήταν και τιμή βέβαια τεράστια, αλλά απ' την άλλη ήταν και μια, δεν ξέρω, δηλαδή... Βάρος πρωτόγνωρο. Έπρεπε να ακούσεις κάθε ηχογράφηση που γινόταν, και ξέρεις, έχω εμπιστοσύνη στο ένστικτό μου. Δηλαδή με το που άκουγα μια ηχογράφηση ή από αυτό που έβγαινε, από την ιδέα που είχαμε πριν γίνει μέχρι να το ακούσει το τραγούδι έτοιμο, το ένστικτο έλεγε αν είναι καλό ή όχι. Και συνήθως ποτέ δεν έπεφτα έξω σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή το ένστικτό σου λέει αν είναι καλό ή όχι. Υπήρξαν κάποια πράγματα τα οποία μπήκαν, δεν θέλω να πω τώρα, όταν το πρώτα άκουσα. Να σου πω ένα παράδειγμα, να το πω με ονόματα. Ναι, ναι. Λοιπόν, η Νίνα Λοτσάρη είναι μια καλλιτέχνη η οποία δεν έχω ποτέ σχέση. Ναι. Δεν είχα σχέση. Δηλαδή αυτό που κάνει με αφήνει παγερά διάφορο. Λοιπόν, η Μαργαρίτα Θεοδωράκη επέμενε να τραγουδήσει. Εγώ είπα όχι. Λέω δεν έχει σχέση ο κόσμος της Νίνας Λοτσάρη με τον Μίκη Θεοδωράκη. Ναι. Ουσιαστικά λοιπόν η Μαργαρίτα αυτό έκανε ένα παιχνίδι, έβαλε τη Λοτσάρη να τραγουδήσει το τραγούδι. Που θα ακούσουμε κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν τα ακούσατε ή όχι. Όχι, θα τα ακούσουμε αμέσως μετά. Λοιπόν, όταν άκουσα το αποτέλεσμα, ήταν
συγκλονιστικό, δεν μπορούσες να πεις όχι. Το είπε πάρα πολύ καλά και μάλιστα ένα τραγούδι το οποίο είχε τραγουδήσει πριν ο Βασίλης Λέκας και το είχε τραγουδήσει δεύτερη εκτέλεση και ο Γιάννης Πάριος, ναι. Θεωρώ ότι η εκτέλεση της Λοτσά είναι καλύτερη και από τον Λέκα και από τον Πάριο. Μεγάλη κουβέντα αυτή, αλλά ξέρω ότι είσαι απολύτως αντικειμενικός και το αποδεικνύεις. Δεν ξέρω αν είμαι αντικειμενικός, ποτέ κανείς δεν είναι αντικειμενικός, είναι θέμα προσωπικού γούστου. Είναι και το προσωπικό γούστο, αλλά είσαι αντικειμενικός υπό την έννοια ότι μόλις τώρα είπες ότι εσύ είχες τις αντιρρήσεις σου, αλλά μόλις τα άκουσες δεν μπορούσες να μην παραδεχτείς. Ναι, το είπε πάρα πολύ καλά. Ναι. Έτσι, για του λόγου του αληθές. Για πάμε να την ακούσουμε λίγο. Πώς να ξεχάσω, έτσι. Ναι. Πιστεύεις ότι κάποια τραγούδια είναι γραφτό να τραγουδηθούν από κάποιες φωνές? Τι εννοείς, δεν κατάλαβα. Ανέφερες νωρίτερα αυτό το τραγούδι το έχουν ερμηνεύσει μεγάλες φωνές, και έρχεται ένας άνθρωπος της νέας γενιάς που δεν έχει άμεση σχέση με αυτό το συγκεκριμένο ύφος, το τραγουδάει και το αποδίδει όπως το αποδίδει. Πιστεύεις στη μοίρα, στην τύχη, ή είναι τα πάντα θέμα προγράμματος? Όλα παίζουν, αλλά θα πω κάτι, ότι σε αυτή τη συγκεκριμένη ηχογράφηση έχει παίξει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η ενορχήστρωση. Παίζει η ορχήστρα Μίκης Θεοδωράκης, έτσι, ας μην το ξεχνάμε αυτό που ξέρει. Βέβαια. Ναι. Έτσι, ο Σταύρος ο Καβαλιαράτος έχει κάνει την ενορχήστρωση και παίζει κιόλας, και νομίζω ότι έχει παίξει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και η ενορχήστρωση στο πώς αποδόθηκε το τραγούδι. Από την άλλη, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε το εξής, ότι φωνές πάντα υπήρχαν στην Ελλάδα. Πολύ μεγάλοι τραγουδιστές πάντα υπήρχαν. Αλλά το θέμα δεν είναι ότι γιατί δεν ακούμε σήμερα κάτι αντίστοιχο. Γιατί δεν υπάρχουν συνθέτες. Δεν υπάρχει το υλικό, η πρώτη ύλη. Αν δεν υπάρχει πρώτη ύλη από ένα συνθέτη ή ένα τεράστιο στιχουργό, ας πούμε, όσο καλή φωνή και να έχεις, δεν βγάζεις τίποτα. Δηλαδή, ακούμε πάρα πολύ καλές φωνές στα διάφορα αυτά τα talent show που βλέπουμε στην τηλεόραση και όλα αυτά. Δεν θα κάνουν τίποτα, όπως δεν έκαναν τίποτα και όλοι οι προηγούμενοι. Για ποιο λόγο? Γιατί αν δεν έχεις θέλει πρώτη ύλη. Σύνθεση και τραγούδι. Σύνθεση και στίχο, ας πούμε, μουσική και στίχο. Αν δεν έχεις μουσική και στίχο, τι να κάνεις? Εσύ είχες την τύχη και τη χαρά, κάνοντας 2 δεκαετίες και ραδιόφωνο, να ανακαλύψεις τέτοια τραγούδια που στην πορεία έγιναν διαχρονικά, και τότε το καταλάβαινε κάποιος ότι αυτό το τραγούδι θα μείνει, ρε παιδί μου? Ναι, νομίζω ναι. Έχει τύχει για 2 δεκαετίες τουλάχιστον να μου έρχεται ένας δίσκος καινούριος, να τον ακούω για να βάλω το αντίστοιχο ένα τραγούδι καινούριο στο ραδιόφωνο. Τον άκουγα, καταλάβαινα αμέσως ότι αυτό το τραγούδι θα μείνει. Και πολύ πριν το ανακαλύψουν. Συνήθως τα παλιότερα χρόνια, όταν σου στέλνουν ένα δίσκο, οι εταιρείες δίσκων είχαν σημειωμένο και δίπλα ποιο θεωρούν αυτές ότι θα βγει και θα παίξει και θα γίνει επιτυχία. Σωστά. Είναι πάρα πολλές φορές που έπαιζα αυτό που μ' άρεσε εμένα και τελικά αυτό έβγαινε. Ήταν εμφανές ότι ένα καλό τραγούδι μπορεί να μην το έχουν καταλάβει από την αρχή οι εταιρείες δίσκων ή δεν ξέρω ποιος, αλλά το καλό τραγούδι πάντα μένει. Δεν υπάρχει. Εγώ έχω περιπτώσεις καλλιτεχνών που έχω φιλοξενήσει και τους λέω, από τον τάδε δίσκο σου μου άρεσε τρομερά, το αγαπημένο μου ήταν εκείνο. Και μου λέγανε και μου έχουν πει ότι μωρέ εντάξει καλό ήταν, αλλά δεν είμαι εγώ αυτό, δεν είναι στα αγαπημένα μου, δεν πούλησε. Όλα, ξέρεις, ανάλογα την περίπτωση. Υπάρχουν περιπτώσεις, να σου πω κάτι, ένα παράδειγμα. Όταν
βγήκε ο δίσκος που είχε κάνει τις μέρες και τις νύχτες στη Μελίνα Κανά με το Σουράτη Μάλαμα, έτσι. Ναι, ναι. Είναι τεράστια επιτυχία και αυτό που έμεινε από όλο αυτό το δίσκο, όχι μόνο, αλλά ένα τραγούδι που χαρακτήριζε το δίσκο ήταν να βάλετε μεταξωτά και να φυσάει. Είχα ρωτήσει τη Μελίνα Κανά και της λέω, κατάλαβες την ώρα που το έλεγες ότι αυτό το τραγούδι θα βγει και ότι θα γίνει αυτό που θα γίνει? Μου είπε όχι. Ούτε καν, Όχι, τη στιγμή που το έλεγα, βέβαια μου λέει, αισθάνθηκα ένα περίεργο πράγμα, απογειώθηκα, το είπα με κλειστά μάτια γιατί ήταν κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά δεν περίμενα ότι θα βγει αυτό το τραγούδι. Συμβαίνουν και αυτά. Από την άλλη, όταν ρωτήσεις έναν καλλιτέχνη, έχοντας βγάλει ένα δίσκο, ποιο θεωρείς ότι είναι, ποιο αγαπάς περισσότερο? Η κλασική απάντηση, η κλισέ απάντηση που θα πάρεις είναι ότι δεν μπορώ να τα ξεχωρίσω. Είναι όλα αγαπημένα μου και μάλιστα μείναν και 2-3 απ' έξω που μακάρι να χωρούσαν. Ναι, εντάξει. Ναι. Συνήθως είναι η κλισέ απάντηση όπως την είπες και εσύ. Δεν μπορείς να πεις τίποτα πάνω σε αυτό, γιατί όταν είσαι πάρα πολύ καιρό βουτυγμένος μέσα σε ένα υλικό, πάβεις να έχεις και το κριτήριο τι σ' αρέσει περισσότερο. Νομίζω ότι είναι απλό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, είσαι βουτυγμένος στο υλικό, δεν μπορείς να καταλάβεις ποιο είναι αυτό που ξεχωρίζει οτιδήποτε άλλο. Δεν μου έχει τύχει να μπορώ να κάνω κάτι αντίστοιχο με την έννοια του ότι εγώ δεν τραγουδίσα ποτέ και να ξέρω πώς είναι, αλλά μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές να ακούσω έτοιμο το υλικό ενός δίσκου, να μου προτείνουν από την εταιρεία άλλο τραγούδι για να βγει πρώτο, ας πούμε, και να λέω εγώ όχι, δεν θα βγει αυτό, δεν είναι αυτό, είναι αυτό. Και να λέω αυτό το τραγούδι που θα βγει και όντως να κάνει αυτό επιτυχία. Μπορώ να σου πω άπειρα τέτοια πράγματα που γίνανε επιτυχίες που τα πιστεύατε λιγότερα από τα υπόλοιπα. Και όμως αυτά σκάσανε. Θυμάσαι περιπτώσεις τραγουδιών που όταν τα άκουσες είπες όχι, για κανένα λόγο, εγώ αυτό δεν το παίζω καν στην εκπομπή μου? Και αυτό έγινε μεγάλη και επιτυχία και σε πούλησε, να το πω έτσι απλά? Ανάλογα το ύφος. Δηλαδή, εγώ στην εκπομπή μου δεν έπαιξα ποτέ αυτά που θεωρούσα, να σου το πω έτσι, δεν ξέρω ποιος είναι ο ευγενής όρος. Αλλά έπαιζα ένα συγκεκριμένο υλικό. Τραγούδια που δεν ήταν μέσα σε αυτό την κατηγορία, ας πούμε, δεν τα έπαιξα ποτέ. Οπότε δεν με ενδιέφερε. Μπορώ να σου πω καλλιτέχνες που τους απαξίωσα με το που τους άκουσα, ίσως, γιατί δεν ήταν κοντά μου στα ακούσματά μου. Ναι. Και όμως αυτοί γίνανε μετά πάρα πολύ εμπορικοί καλλιτέχνες. Ένα παράδειγμα? Ναι, δεν ξέρω αν έχει νόημα να το πω αυτό το πράγμα τώρα. Όχι. Αλλά ναι, πρέπει να έχεις δηλαδή πάντα κρίνεις με βάση αυτό που είσαι εσύ και αυτό που πιστεύεις. Και τα ακούσματά σου και τα βιώματά σου, τι σε αγγίζει, έτσι. Ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι μια πολύ πολύ ιδιαίτερη στιγμή σε αυτή τη συλλογή είναι η ερμηνεία της Ελένης Βιτάλη, η οποία είναι πολύ πολύ ξεχωριστή. Είναι ενωμένα 2 τραγούδια, ο Ταμένος και τη Ρωμιοσύνη μην την κλαις, και δεν ξέρω, η Ελένη Βιτάλη, προσωπική μου άποψη, να το διευκρινίσω μια και το είπες και εσύ νωρίτερα, είναι ό,τι και να πει για μένα, ξέρεις, έχει το δικό της τρόπο να σε αγγίζει. Το δικό της. Κανείς δεν τον έχει αυτόν τον τρόπο. Χαίρομαι πάρα πολύ που το λέω, γιατί με την Ελένη τυχαίνει και είμαστε φίλοι 30 χρόνια και έχω παρακολουθήσει τα πάντα από αυτό που έχει κάνει. Θέλω να πω το εξής, ότι η συγκεκριμένη ηχογράφηση ήταν και το πολιτικό κλίμα των ημερών όταν γράφηκε πριν από 3 καλοκαίρια. Ήταν πάνω στο δημοψήφισμα για το όχι και όλα αυτά και ήταν πάρα πολύ φορτισμένα τα πράγματα. Και η ιδέα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, επειδή η γυναίκα αυτή και αυτή η φωνή που έχει, ήταν να είναι μόνο φωνή και ένα κλαρίνο. Μάλιστα. Δηλαδή θέλαμε αυτό το τραγούδι να βγει με μια φωνή και ένα κλαρίνο. Η ιδέα ήταν αυτή. Λέω στην Ελένη ποιος φαντάζει ότι μπορεί να παίξει κλαρίνο. Μου είπε το όνομα του Μάνου Χαλινοτόπουλου. Πήραμε τον Μάνο τηλέφωνο. Ο Μάνος έχει κάνει διάφορα πράγματα. Είναι και το εξωτερικό, έχει κάνει παραγωγές σωροδίσκους και αυτά. Όταν τα άκουσε και μίλησε με την Ελένη, τα παράτησε όλα και ήρθε στο στούντιο. Και αυτό που ακούς βγήκε μέσα σε 2 ώρες. Σε 2 ώρες, έτσι. Σε 2 ώρες. Ήταν μια κατευθείαν όταν τραγουδήθηκε. Ο Μάνος έπαιξε το κλαρίνο. Μετά μπήκαν κάποια συμπληρωματικά όργανα. Τόσο απλά. Δεν ξέρω. Αυτή η γυναίκα δεν τραγουδάει και ντάει. Έτσι. Εντάξει, είναι η τελευταία μεγάλη Ελληνίδα τραγουδίστρια κατά την άποψή μου. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Και πάμε να πάρουμε μια μικρή ιδέα. Μονάχος κι αβοήθητος
της ελευθερίας ταμένος. Απλά δεν υπάρχει αυτή η φωνή πουθενά αλλού. Ναι. Όπως πάντα η Ελένη υπομείστηκε το πιο δύσκολο ρόλο. Είπε ένα από τα πιο δύσκολα τραγούδια του δίσκου. Και να σου πω και ένα περιστατικό. Όταν τελείωσε αυτό το πράγμα, ηχογράφηση σε πρώτο βαθμό, λέω και στον Χαριλωτόπουλο και στην Ελένη, της λέω παιδιά, τι γράψατε, καταλάβατε? Και μου είπαν και οι δύο ένα Θεοδωράκι πιο κοντά στην παράδοση. Για μένα αυτό το πράγμα, όπως το ακούσαμε, ήταν ένας Θεοδωράκης όπως το στον Επίδαυρο. Ακριβώς. Αυτό. Εκεί είναι και το μεγαλείο του πράγματος, έτσι. Ήταν αρχαία τραγωδία αυτό που έκαναν. Μπορεί να το καταλάβουν ίσως και οι ίδιοι, αλλά αυτό είναι το μεγαλείο του καλλιτέχνη. Προφανώς, και αυτός ο λυρισμός που βγαίνει μέσα από αυτή την εκτέλεση και του οργάνου και της φωνής δύσκολα συναντάται στις μέρες μας πια. Δεν είναι μόνο δύσκολες συναντήσεις. Δύσκολες να γίνονται τέτοιες συναντήσεις. Όντως. Δηλαδή γίνονται πράγματα, μπορεί να γίνουν, αλλά δύσκολα συναντιούνται. Δηλαδή σήμερα πια που δεν υπάρχει επίσημα αυτό που πήγε ως δισκογραφία, δύσκολα γίνονται τις συναντήσεις τέτοιων μεγεθών καλλιτεχνών, ας πούμε. Επειδή ήσουν τόσα χρόνια μέσα στα πράγματα και τα ξέρεις καλύτερα εκ των έσω, πού θα πάει αυτή η κατάσταση με τη δισκογραφία, πώς έχει εξελιχθεί έτσι το πράγμα, να γίνονται καινούριες δουλειές? Δεν έχει σημασία ποιος κάνει μια καινούρια δουλειά, από το μεγαλύτερο όνομα μέχρι και το μικρότερο, και να πωλείται σε ένα περίπτερο. Ποια είναι η γνώμη σου γι' αυτό? Πού θα πάει αυτό το πράγμα? Το πράγμα έχει στελιστεί από τη στιγμή που το κοινό, να το πω έτσι, ο κόσμος, δεν είναι μόνο το περίπτερο. Το περίπτερο, πάλι αγοράζεις κάτι. Μπορεί να βγάλει δηλαδή τα έξοδά της μια παραγωγή, να το πω έτσι. Αλλά το θέμα είναι το εξής, ότι ο πιο πολλής κόσμος κατεβάζει τα τραγούδια χωρίς να πληρώνει ούτε μία δεκάρα. Αυτό δεν μπορεί να βοηθήσει, δεν βοηθάει πώς θα βγάλει τα έξοδα της μια παραγωγή. Για να ακούσουμε ένα τραγούδι όπως θα ακούμε τώρα, έχει έξοδο. Θέλω να πω, θα μπουν στο στούντιο, πρέπει να βγουν στο στούντιο, οι ηχολήπτες, η μουσική που θα παίξουν. Όλο αυτό το πράγμα, πώς θα βγουν τα έξοδα? Όταν ο κόσμος το κατεβάζει δωρεάν από το ίντερνετ, δεν υπάρχει περίπτωση να βγάλει μια παραγωγή τα χρήματά της. Πώς θα επενδύσει λοιπόν μια εταιρεία δίσκων στο να κάνει ένα δίσκο, να κάνει τι? Καταρχήν δεν ανέφερα το περίπτερο υποτιμητικά, έτσι να το ξεκαθαρίσω. Όχι, αλλά θέλω να σου κάνω μια δύσκολη ερώτηση, γιατί τώρα μου έδωσες μια πάσα τρομερή. Λες, όταν πάει κάποιος στο περίπτερο, τουλάχιστον αγοράζει, βγαίνουν τα έξοδα. Η ερώτηση είναι, αφού βγαίνουν τα έξοδα με το να πωλείται 5 ευρώ ένα CD, γιατί τόσα χρόνια το CD είχε 20 ευρώ? Αυτή ήταν η απορία μου πάντοτε. Αφορά βέβαια δισκογραφικές εταιρείες κλπ. Αλλά άρα αυτό που έλεγε ο κόσμος, ότι ρε παιδιά είναι ακριβό, ίσχυε. Κοίταξε, το 18 ευρώ, το 20 δεν το θυμάμαι, αλλά το 18, 17, 16 ισχύει. Τόσο βγαίνουν τα CD. Εκεί μπαίνει το εξής, ότι όταν το βγάζεις ένα CD σε μια εταιρεία δίσκων, έτσι, έχει και άλλα έξοδα τα οποία δεν φαίνονται. Δηλαδή, σε ένα δίσκο θα κάνεις, όπως θα κάναμε τουλάχιστον, οπωσδήποτε ένα ή δύο βίντεο κλιπ για να βγουν το οπτικό πράγμα στην τηλεόραση. Αυτό το πράγμα δεν υπολογίζεται μέσα στην τιμή του δίσκου, αλλά είναι κομμάτι της διαφήμισης που κάνεις για το δίσκο. Ή κάνεις μια διαφήμιση για το δίσκο. Στη τηλεόραση, στο ραδιόφωνο, δεν έχει σημασία που θα την κάνεις. Αυτά όλα τα έξοδα βγαίνανε μέσα σε αυτό το ποσό που λες, που πληρώνει τελικά την τελική του τιμή. Ενώ τώρα τα βίντεο κλιπς που γίνονται εννοείς ότι είναι από άλλες οικονομικές πηγές και όχι μέσα από το CD, από τα έσοδα του CD. Όχι, τώρα πια από αυτό που ξέρω τουλάχιστον, ο κάθε καλλιτέχνης βαγάζει από την τσέπη του, για να μην σου πω ότι κάνει μόνος του την παραγωγή, γιατί δεν είναι έτοιμη σε μια εταιρεία, έτσι, ό,τι και να σημαίνει αυτό. Από την άλλη, και όποια βίντεο κλιπ δεν βλέπεις κάποιον, τι ώρα σου πω τώρα, δεν έχω δει κάποιον, το Γιώργο Νταλάρα που να κάνει βίντεο κλιπ, έτσι, κάνουν οι εμπορικοί καλλιτέχνες για βίντεο κλιπ, γιατί τους ενδιαφέρει να γίνουν πιο εμπορικοί ακόμα. Αυτό σημαίνει λοιπόν να τα βάζουν από την τσέπη τους. Δεν τα κάνει η εταιρεία. Μάλιστα. Αυτή είναι πολύ χρήσιμη πληροφορία, έτσι, για να μπαίνουν για κάποια πράγματα στη θέση τους, να μην νομίζει ο κόσμος, ούτε λίγο ούτε πολύ, και θα συμφωνήσω μαζί σου. Πιστεύω ότι όταν ένα τραγούδι δεν μπορεί από μόνο του, ακουστικά, με το να το ακούσεις και μόνο,
να γίνει αποδεκτό, κάπου εκεί πρέπει να αναλάβει δράση η εικόνα. Κάπως έτσι γίνεται, πάντα έτσι γινόταν. Αν και δεν έχει, δηλαδή, μπορώ να σου πω παραδείγματα άπειρα ενός πολύ καλού τραγουδιού που έγινε ένα πολύ καλό βίντεο κλιπ και το βοήθησε πραγματικά να γίνει ακόμα μεγαλύτερη επιτυχία. Αλλά αυτό είναι άλλο πράγμα. Δηλαδή το τραγούδι ουσιαστικά πέρα από την εικόνα λειτουργεί αυτό όπως ήταν πάντα. Δηλαδή την εποχή που δεν υπήρχαν βίντεο κλιπ, αν έχει δυνατή μουσική, δυνατά λόγια, δυνατή ερμηνεία, θα γίνει επιτυχία, ο κόσμος θα χαλάσει. Ναι. Και όπως έχει πει και σε ένα δικό του τραγούδι ο Τζίμις ο Πανούσης, πόσο θα αντέξουν ο Μάρκος και ο Τσιτσάνης, δεν έχουν κάνει ούτε ένα βίντεο κλιπ. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Μην λέμε τώρα ό,τι θέλουμε. Υπάρχουν ευτυχώς δηλαδή στην ιστορία του ελληνικού τραγουδιού άπειρα παραδείγματα τραγουδιών που μείνανε, και αυτά που μείνανε ήταν συγκλονιστικά, διότι ήταν η μουσική τέτοια, ο στίχος τέτοιος και η ερμηνεία τέτοια που δεν χρειάστηκε να μείναν έτσι. Από την άλλη όμως να πούμε για κάτι άλλο. Πόσες φορές ανακαλύπτουμε ένα τραγούδι παλιότερο, το οποίο δεν το ξέραμε και το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, εκεί τι έχει συμβεί? Από κάθε εποχή, το έχει πει και πάνω αυτό, μένει το πάνω-πάνω. Τα πιο κάτω τραγούδια που δεν έχουν την τύχη να γίνουν μεγάλες επιτυχίες στη συγκεκριμένη εποχή, μην ξεχνάμε το πιο μεγάλη ώρα του εκεί πάνω. Ακριβώς. Όπως το τραγούδι το 1967 η Γιώτα Λίδια δεν έγινε επιτυχία. Όχι, το 92 ήταν με την Δήμητρα Γαλάνη που αναδείχθηκε. Πήγε ξανά το 92 ουσιαστικά με τη Δήμητρα Γαλάνη, μέσα σε μια επανεκτέλεση. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν πάρα πολλά τραγούδια που δεν έχουν ακουστεί όσο θα έπρεπε, όσο τους άξιζε, και χρειάζεται μια δεύτερη ευκαιρία. Όταν ολοκληρώθηκε όλη αυτή η δουλειά, αυτή η συλλογή, από εκεί και πέρα, μέχρι και σήμερα, τι γεύση σου έχει αφήσει, πέρα από υπερηφάνεια να υποθέσω, η πορεία της? Κοίταξε, το συγκλονιστικό το ότι μπήκε στην εφημερίδα των συντακτών. Βεβαίως. Και το οποίο αμέσως κάνανε 2 εκδόσεις, το οποίο σημαίνει ότι φύγανε περίπου, έφτασε σε 80.000 σπίτια, ένα νούμερο που το θεωρώ πολύ δύσκολο να πλησιαστεί στην εποχή μας. Ναι. Και το συγκλονιστικό ήταν επίσης αυτό, το ότι πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν το είχα στο μυαλό μου έτσι, σκύψανε πάνω από το Μίκη Θεοδωράκη. Αυτό είναι μεγάλο κέρδος για τη νεότερη γενιά, έτσι. Οι παλαιότεροι τα ξέρανε, αλλά πιστεύω ότι είναι κέρδος και για τις παλιές γενιές, οι οποίοι άνθρωποι ξέραν με μια συγκεκριμένη εκτέλεση τα τραγούδια και τώρα τα ακούν με μια διαφορετική. Η αποδοχή ήταν αυτή που περίμενες? Ναι. Και μάλιστα σου λέω, άκουσα και πάρα πολλές αντιρρήσεις, έτσι, αυτό να λέγεται. Γιατί τα πειράξουν τα τραγούδια, δεν έπρεπε και όλα αυτά. Αλλά από την άλλη, έτυχε να διαβάσω 1-2-3 κριτικές ανθρώπων που εκτιμώ. Γιατί κάποιος μπορεί να γράψει κάτι και να μην τον εκτιμώ, οπότε δεν με ενδιαφέρει. Ανθρώπων που εκτιμώ τη γνώμη τους και ήταν πάρα πολύ καλές αυτά που γράφτηκαν. Ήταν πολύ καλές κριτικές. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για 3 λεπτάκια και θα επιστρέψουμε, γιατί έχουμε να πούμε αρκετά και πέρα από την συγκεκριμένη συλλογή και για το βιβλίο σου. Έτσι. Λοιπόν, σε 2-3 λεπτά επιστρέφουμε. Ακούμε λοιπόν την Παντέρμη από την Αγγελική του Μπανάκη, μια συγκλονιστική φωνή. Πες μου τη γνώμη σου, Άγγελε, γιατί εδώ μιλάμε για άλλη μια ξεχωριστή στιγμή αυτής της δουλειάς. Η Αγγελική τραγούδισε το τραγούδι στην οδεία μιας κλασικής άρπας και βέβαια είναι μια τραγουδίστρια, μια παρουσία που είναι συγκλονιστική. Δηλαδή δεν ξέρω τι καριέρα θα κάνει η Αγγελική στην Ελλάδα, ένα στο εξωτερικό θα ήταν μία από τις γνωστότερες τραγουδίστρες στον κόσμο σήμερα. Είναι εκπληκτική τραγουδίστρια και συμμετέχει και με ένα εκπληκτικά μοναδικό τρόπο και στο καινούργιο αφιέρωμα που ετοιμάζουμε, στο Μανώλη Ρασούλη, όπου εκεί τραγουδάει το εμβατήριο του ενός. Ένα εμβατήριο που γράψει ο Ρασούλης, νομίζω σε μουσική του Ανδρέα Μικρούτσικου, πως με τη φωνή της κάνει ωραία τα όργανα. Δηλαδή το έχω ξανακούσει αυτό το πράγμα σε ηχογραφίες του εξωτερικού, στην Ελλάδα δεν το έχω ξανακούσει. Είναι τύχη να έχεις μια τέτοια φωνή και είναι εξίσου τύχη κάποιος να σε ανακαλύψει. Δεν πιστεύω στην τύχη. Δεν πιστεύεις? Δεν πιστεύω στην τύχη. Είναι θέμα καλλιέργειας της φωνής. Δηλαδή, τι δουλειά έχεις δείξει πάνω στη φωνή σου. Φωνές υπάρχουν πάρα πολλές. Είναι θέμα πώς θα καλλιεργηθούν, πώς θα δουλέψεις πάνω τους, πώς. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Κάποτε μου είχε πει ο Γιώργος Παπαστεφάνου, ο οποίος είναι ο άνθρωπος ο οποίος με έκανε να κάνω ραδιόφωνο, δεν είπε ο Παπαστεφάνου ότι θα έκανα ραδιόφωνο.
μου είχε πει το εξής: δεν υπάρχουν ταλαντούχοι και μη ταλαντούχοι άνθρωποι. Έναν ταλαντούχο άνθρωπο περπατάς στον δρόμο που λέει και γυρνάς κάποια στιγμή και βλέπεις κάποιον τον οποίο δεν ξέρεις. Αυτός ο άνθρωπος για να γυρίσει να τον κοιτάξεις εκπέμπει κάποιο ταλέντο, κάτι εκπέμπει. Αν δεν έχει ταλέντο δεν θα γυρίσει να τον κοιτάξεις. Άρα πιστεύεις περισσότερο στην δουλειά και στη μελέτη παρά στο ταλέντο? Φυσικά, δηλαδή αν δεν, ένα ταλέντο δεν λέει τίποτα από μόνο του, αν δεν δουλευτεί σωστά. Και όταν λέμε δουλευτή δεν εννοώ μόνο το οδείο ή μόνο το σχολείο ή μόνο κάτι τέτοιο, που και αυτό παίζει ρόλο. Είναι θέμα πώς θα δουλευτεί μέσα στον χρόνο από όλα τα πράγματα. Δηλαδή ένας τραγουδιστής για να έχει βάρος δεν είναι θέμα μόνο αν θα έχει τελειώσει το οδείο ή αν έχει κάποια πάρα πολύ καλή φωνή ή οτιδήποτε τέτοιο. Έχει να κάνει με το τι βιώματα έχει, τι κουβαλάει, πώς σκέφτεται. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή όλα αυτά βαραίνουν στη φωνή. Βεβαίως, και μετρούν και στην εξέλιξή του. Στην προσωπικότητα. Γιατί λέμε πάρα πολλές φορές ότι αυτός έχει μια εκπληκτική φωνή, αλλά δεν θα πάει παρακάτω γιατί δεν έχει το βάρος που χρειάζεται? Το βάρος ή παίζει ρόλο και ο χαρακτήρας? Γιατί έχουμε και στο παρελθόν παραδείγματα πολύ μεγάλων συνθετών θέλεις, τραγουδιστών θέλεις, που δεν έγιναν και πολύ αποδεκτοί για το χαρακτήρα τους ποτέ, αλλά... Αν μου πεις ένα παράδειγμα θα καταλάβω καλύτερα. Πες μου κάποιον ποιον εννοείς. Τι εννοώ? Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, ξέρεις, είχαν μελανά σημεία, ας πούμε, στην καριέρα τους, αλλά ως τραγουδιστές, ως συνθέτες κλπ. Δεν τους αμφισβητεί κανείς. Υπάρχουν πολλοί πολέμοι, ας πούμε, για το χαρακτήρα του και μόνο, του Στέλιου Καζατζίδη. Δεν το πιστεύω αυτό. Δηλαδή, ο Καζατζίδης ήταν ένα φυσικό φαινόμενο. Εννοείται. Σαν φωνή. Αυτό είπα. Τον εμπόδισε και τίποτα από όλο αυτό να γίνει τεράστιος τραγουδιστής ή να γίνει τεράστιο όνομα ή τι? Όχι βέβαια. Ναι, απλά επειδή αναφέρουμε τώρα, ξέρεις, το κομμάτι των ικανοτήτων και την παιδεία που είπες, συγγνώμη τώρα δεν θέλω να σου βάλω λόγια στο στόμα, μια λέξη που δεν είπες, τα βιώματα κλπ. Ο Καζατζίδης έγινε τεράστιο όνομα, δηλαδή πιο μεγάλο τραγουδιστής δεν υπάρχει στην Ελλάδα, κουφαρώνοντας αυτό που είναι. Αν δεν ήταν αυτό που είναι, μπορεί και να μην είχε γίνει. Όσον αφορά, σου λέω ότι με τη φωνή του θα συμφωνήσω απολύτως. Είναι μια κατηγορία μόνος. Και τα πιστεύω του. Και τα πιστεύω του. Δηλαδή, πολύ απλά, αν δεν είχε αυτό το κόλλημα με την ξενιτιά μου, όλο αυτό το πράγμα, θα τραγουδούσε άλλο τη τραγουδία και δεν ξέρω που θα ήταν αυτό το πράγμα. Άρα, θεωρώ ότι ο Καζατζίδης είναι ένα πορτρέτο του εαυτού του. Τόσο, δηλαδή αυτό ήταν και αυτό το έκανε στο μέγιστο βαθμό. Σε αυτό που θα συμφωνήσω απολύτως είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν αυθεντικοί. Δεν υποκρίνονταν ότι ήταν κάτι άλλο από αυτό που ήταν. Δεν υπήρχε αυτό το πρέπει να δείξω, αυτό πρέπει να ξέρεις. Να έχω μια εικόνα, ένα image συγκεκριμένο. Αυτό είμαι. Αρέσει? Ναι. Δεν είναι πολύ απλά τα πράγματα. Τότε ήταν πολύ απλά. Σήμερα έχουν μπει στο παιχνίδι και άλλα πράγματα. Δεν έχουν μπει. Να σου πω κάτι. Μου είχε τύχει λόγω δουλειάς πάρα πολλά χρόνια τώρα. Με πλησιάζουν διάφοροι φίλοι τραγουδιστές στο Νατάλ και μου λένε ο τάδε έγινε λόγω του φοβερού μάρκετινγκ. Όχι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ή το έχεις ή δεν το έχεις. Είναι απλό. Ή το έχεις ή δεν το έχεις. Άμα το έχεις θα γίνεις. Άμα δεν το έχεις δεν θα γίνεις. Δηλαδή δεν είναι το μάρκετινγκ σε βοηθάει να γίνεις λίγο πιο γνωστός, λίγο πιο γρήγορα, ας πούμε. Αλλά μέχρι εκεί. Να σου πω κάτι. Σε αυτό το δίσκο, ας πούμε, υπάρχουν πράγματα. Ας πούμε, ποιο να σου πω τώρα. Θα σου πω ένα παράδειγμα το οποίο είμαι ο πρώτος που έκανε συνέντευξη στο Φίβο Δελιβοριά, τον έβγαλε τον πρώτο του δίσκο, έτσι. Ο Φίβος το θυμάται ακόμα. Από αυτό το υλικό του πρώτου του δίσκου ήξερα ότι αυτό το παιδί θα φτάσει κάπου. Φαινόταν το υλικό. Φαινότανε, έτσι. Λοιπόν, και πάρα πολλοί άλλοι οι οποίοι είναι εμφανές ότι αυτό που κάνουν θα το κάνουν καλά. Υπάρχουν βέβαια περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι είναι λίγο πιο περίεργοι, να το πω έτσι, σε αυτό που κάνουν, ή αυτό που κάνουν είναι λίγο πιο διανοούμενίστικο και αυτό δεν περνάει αμέσως. Αλλά θα μείνει κάποια στιγμή, θα μείνει, δεν πάει περίπτωση. Το δικό σου αγαπημένο είδος μουσικής ποιο είναι? Τώρα μου βάζεις δύσκολα. Δηλαδή όταν θες να χαλαρώσεις, όχι να εκτονωθείς, όταν θες να χαλαρώσεις σε σπίτι σου και θέλεις να διάσεις το μυαλό σου, τι θα επιλέξεις? Τι είδος? Jazz. Τώρα πια jazz και κλασική μουσική. Γιατί θεωρώ ότι είναι το μόνο είδος που η jazz δηλαδή τη θεωρώ μια παγκόσμια μουσική γλώσσα, παγκόσμια όμως, η οποία έχει βγάλει τα πάντα εκεί μέσα. Υπάρχουν τα πάντα. Και πάρα πολλές φορές
να σου το πω έτσι, ο τρόπος που σκέφτομαι έχει να κάνει, ή τα μεγέθη που σκέφτομαι και κουβαλάω, είναι όταν λέω, ας πούμε, η Ελένη Βιτάλη είναι μεγάλη τραγουδίστρια. Δεν το λέω σε σχέση με το ποιες άλλες έχω ακούσει στην Ελλάδα ή αυτό το λέω σε σχέση με την Ella Fitzgerald, με την Billie Holiday, με τέτοιου είδους τραγουδίστριες. Έτσι. Δηλαδή, εκεί πια παίζει το παιχνίδι, εκεί είναι το μεγάλο πράγμα. Πραγματικά. Να έχεις τέτοιου είδους ακούσματα, ώστε να μπορείς να κρίνεις σε τέτοιο επίπεδο. Διαβάζω σε ένα σύντομο βιογραφικό σου ότι ναι μεν έκανες τόσα χρόνια ραδιόφωνο, αλλά αυτό ήταν η ερωτική σου σχέση, καθώς η συζυγική ήταν οι δημόσιες σχέσεις. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, σου λείπει το ραδιόφωνο? Πάρα πολύ. Το ραδιόφωνο είναι το μόνο πράγμα στη ζωή μου που μ' άρεσε να κάνω τόσο πολύ και είναι αυτό που μου λείπει πάρα πολύ ακόμα και σήμερα. Δηλαδή, ο λόγος που δεν κάνεις ακόμα? Δεν υπάρχουν ραδιόφωνα που να θέλουν τέτοιου είδους εκπομπές σαν αυτές που έκανα. Εκτός από το κρατικό. Αλλά το κρατικό πια είναι πολύ δύσκολο να μπεις, να κάνεις εκπομπή. Είχες φανταστεί ότι θα έρθει η ώρα που θα το αφήσεις το ραδιόφωνο, ή σε τρόμαζε και σαν ιδέα? Όχι, δεν με τρόμαζε σαν ιδέα. Μιας και μιλάμε για μεράκι, έτσι. Ναι, δεν με τρόμαζε ιδέα, όχι. Παρόλο που όταν είσαι καθημερινά, γιατί πάντα ήθελα να κάνω καθημερινή εκπομπή, κάποια στιγμή έχει τη φθορά του χρόνου και όλο αυτό το πράγμα, αλλά εντάξει, δεν με τρόμαξε η ιδέα του να σταματήσουμε. Μ' αρέσει το ραδιόφωνο, το λατρεύω, ξέρω τι μπορώ να κάνω στο ραδιόφωνο και τώρα πια έχω και μια δισκοθήκη και μια γνώση και μια εμπειρία πολύ παραπάνω από ό,τι είχα πριν από 20 χρόνια. Και ξέρω ότι θα μπορούσα να κάνω, αλλά δυστυχώς εντάξει, δεν υπάρχει ραδιόφωνο στην Αθήνα τουλάχιστον που να μπορώ να κάνω αυτή την εκπομπή που φαντάζομαι. Θα ήθελα να κάνω μια εκπομπή, ας πούμε, που να ξεκινάει και μέσα σε μια ώρα που λέει ο λόγος να περάσει από όλα τα είδη της μουσικής. Και γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι, πραγματικά. Να ξεκινήσεις από την Ελλάδα, ας πούμε, και να φτάσεις στην όπερα και στην Κάλλας, λέμε τώρα. Το έχεις επιχειρήσει στο παρελθόν? Το επιχείρησα κάποια στιγμή που ψάχνω για παραγωγούς για το δεύτερο πρόγραμμα, όχι τώρα, πολλά χρόνια πριν, που έκανα την εκπομπή, συζητήθηκε, άρεσε πάρα πολύ από αυτά που ξέρω, αλλά τελικά δεν προχώρησε. Δεν προχώρησε. Το ενδεχόμενο να μην είναι η Αθήνα η μόνιμη κατοικία σου έχει περάσει από το μυαλό? Ναι, και θα μου άρεσε αυτό το πράγμα, αλλά δεν το έχω κάνει ποτέ και κάπως δεν ξέρω, δεν μου έχει φοβάσαι, Δεν το φοβάμαι, είναι ότι θα ήθελα, θα μ' άρεσε να ζω εκτός Αθήνας. Αλλά δεν μου έχει τύχει ποτέ, άρα δεν μπορώ να έχω την γνώση, δεν πρέπει να έχω μια δουλειά εκεί που θα είμαι για να ζω. Μιας και λέμε τι θα μας άρεσε, εμένα θα μου άρεσε να είμαι ο ιδιοκτήτης του Team FM για να σου κάνω πρόταση τώρα στον αέρα. Έτσι, πραγματικά θα μου άρεσε, αλλά ευτυχώς ή δυστυχώς δεν είμαι. Ο Team FM είναι σταθμός ιστορικός νομίζω, που έχει τύχει να έχω συνεργαστεί μαζί του πάρα πολλές φορές. Δηλαδή πολλές φορές από τη Λύρα δίναμε σε πρώτη μετάδοση τραγούδια που καινούργιους δίσκους και αυτά. Ήταν τότε με την Έμι την Καμισάκη που μιλούσαμε και πάντα είχαμε μια πάρα πολύ καλή σχέση και στην τρίτη που είχα έρθει είχαμε βρεθεί με την Έμι. Εν πάση περιπτώσει ο Team ήταν πάντα ξεχωριστός σταθμός. Η μεγάλη, η Έμι Καμισάκη, η αείμνηστη Έμι Καμισάκη. Για πες μου λίγο τώρα για τη δουλειά που ετοιμάζεται με το αφιέρωμα, το αντίστοιχο στο Μανώλη το Ρασούλη. Κοίταξε, ο Ρασούλης είναι επίσης μια εμβληματική μορφή στο ελληνικό τραγούδι, έτσι. Άλλαξε το σκηνικό, άλλαξε το τοπίο με το στίχο του, τα άλλαξε όλα. Ξεκινήσαμε λοιπόν μετά τον Θεοδωράκη να ψάχναμε να δούμε ποιος θα είναι ο επόμενος. Και καταλήξαμε στο Μανώλη Ρασούλη για όλους τους λόγους αυτούς που σου είπα. Αυτό που ετοιμάζουμε είναι κατά την άποψή μου πιο καλό ακόμα και από το Θεοδωράκη. Υπό ποια έννοια? Με την έννοια το ότι της παραγωγής, των συμμετοχών και των συμμετοχών και της παραγωγής είναι πιο σφιχτό, δηλαδή δεν θα έχει 69 τραγούδια, θα έχει γύρω στα 40 τραγούδια και αυτό είναι το κάνει πιο σφιχτό αυτό το πράγμα και από την άλλη επειδή είναι τραγούδια τα οποία είναι πιο πρόσφατα, να το πω έτσι, ήθελαν πιο πολύ προσοχή στον τρόπο που θα αποδοθούν. Άρα έχω ήδη στα χέρια μου π.χ. μια ηχογράφηση που είναι η Κόζα Μόστρα αυτή τη φορά διασκεύασαν το πότε βούδας πότε κούδας. Αυτό θα σε ρωτούσα τώρα, ότι ποιος θα πει τα τραγούδια που ερμήνευσε ο Νίκος Παπάζογλου? Εκεί είναι η απορία μου η μεγάλη. Το πότε βούδας πότε κούδας το είπε η Ελένη Βιτάλη.
Λοιπόν, που θεωρώ ότι είναι η τραγουδίστρια που μπορεί να είναι μια διάδοχη κατάσταση σε αυτό που έκανε, όχι σαν τραγουδιστής, αλλά σε αυτό που έκανε ο Νίκος Παπάζογλου, γιατί ο Παπάζογλου ήταν κάτι παραπάνω από τραγουδιστής, ήταν όλο αυτό που έκανε. Πράγματι. Λοιπόν, ένα άλλο τραγούδι του Νίκου που έχει πει ο Παπάζογλου, το Λεμόνι στην Πορτοκαλιά, το έχει διασκευάσει και το τραγουδέο Νίκος Ρογιόγαλας. Επίσης σπουδαίος. Λοιπόν, υπάρχουν μέσα τραγούδια τα οποία έχουν εκπλήξεις. Οι συμμετοχές είναι πάρα πολλές. Να αναφέρω ενδεικτικά, ποιο να σου πω τώρα, ο Μπάμπης ο Στόκας λέει το νιώσαμε. Ο Διονύσης Αβόπουλος το Αχ Ελλάδα σ' αγαπώ. Μάλιστα. Ο Θήβος Δελιβοριάς θα τραγουδήσει μαζί με τον Τζίμι Πανούση το Να είμαστε πάλι εδώ, Αντρέα. Τέλεια. Τέλεια. Αυτό που η Αφροδίτη είχε πει. Μάνου τραγούδισε το Τρελίκα Δέσποτη, ας πούμε. Η Αφροδίτη Μάνου το Τρελίκα Δέσποτη, Βεβαίως. Αυτό θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Η Μελέτα Νάγρη τραγούδισε το Καίγομαι, καίγομαι στο βασάκι καίγομαι. Τι να σου πω, δηλαδή υπάρχουν συμμετοχές οι οποίες είναι πάρα πολύ καλές και πάρα πολύ τα τραγούδια βγαίνουν διαφορετικά. Ας πούμε, να σου πω ένα παράδειγμα, το οποίο ένα τραγούδι, το Γύψα το Ρεβίζαξε, ας πούμε, έτσι. Είναι ένα τραγούδι που έχει αποτυπωθεί σε μια συγκεκριμένη χοράβη, σε μια συγκεκριμένη φωνή, τη Χάρη Αλεξίου. Ακριβώς. Δεν μπορεί να το πειράξει εύκολα. Λοιπόν, εκεί βρήκαμε ένα συγκρότημα τσιγκάνων, το οποίο το έχουν κάνει ένα πράγμα βαλκανικό τσιγκάνικο ροκ, το οποίο είναι απίστευτο. Ναι. Και δεν έχει σχέση με το πρώτο τραγούδι. Κοίτα να δεις όμως πώς έρχονται και δένουν τα πράγματα. Ας πούμε ο τίτλος θα μπορούσε κάλλιστα να παραπέμπει σε ένα τέτοιο συγκρότημα. Ναι. Το ίδιο επίσης αυτό είναι ιδέα της Ναταλίας Ρασούλη. Ένα από τα τραγούδια από το τραγούδι της Χαρούλας του Ρασούλη και του Λοΐζου του έχει δώσει και το έχει κάνει διασκευή ένα συγκρότημα φλαμέγκο. Και έχει βγει φλαμέγκο. Και είναι απίστευτος τρόπος που το έχουν κάνει. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή νωρίτερα μιλούσαμε για τη δουλειά, για τη συλλογή του Μίκη Θοδωράκη, αναφέρθηκε ότι η κόρη του ήταν παρούσα, ήταν ενεργή. Ποια είναι, ξέρεις, η αντίστοιχη θέση της Ναταλίας Ρασούλη σε αυτή τη δουλειά? Είναι το ίδιο πράγμα στο αυτό το δίσκο που ήταν η Μαργαρίτα Θοδωράκη. Στο πρώτο είναι η Ναταλία Ρασούλη τώρα και θεωρώ και λογικό, γιατί είναι η κληρονόμος όχι μόνο του έργου αλλά και του πνεύματος του Ρασούλη. Βεβαίως, βεβαίως. Θα της κάνω παράπονα, το λέω στον αέρα. Πριν από λίγες μέρες την είχαμε εδώ στην εκπομπή, μιλούσαμε, δεν μου ανέφερε κάτι γι' αυτό. Εσύ μας δίνεις δεν έχει βγει την είδηση αυτή. Η Ναταλία, ας πούμε, λέει στο δίσκο του όλα σε θυμίζουν, έτσι, που έχει πέρα από το τραγούδι που είναι σημαντικό, έχει μια σημασία να το λέει η Ναταλία αυτό. Επίσης μια εκπληκτική διασκευή που αυτά δεν γίνονται πια στην ελληνική δισκογραφία είναι η Λένα Πλάτωνος. Η Λένα Πλάτωνος διασκεύασε και τραγούδισε η Μαρίζα Κοχ, εκπληκτικά όμως, άρχισα να θυμηθώ το τραγούδι τώρα, ένα από τα πιο γνωστά τραγούδια, από τα τραγούδια της Χαρούλας πάλι, δεν θυμάμαι τίτλους απ' έξω αυτή τη στιγμή, αλλά έχει γίνει μια εκπληκτική διασκευή από την Πλάτωνος και το τραγούδισε καταπληκτικά και η Μαρίζα Κοχ. Περιττώ να σου πω ότι μας έχεις εξάψει τη φαντασία με όλα αυτά που ακούμε. Ξέρουμε περίπου πότε θα βγει? Θέλω να πιστεύω μέχρι το Πάσχα. Μέχρι το Πάσχα, έτσι. Θέλω να πιστεύω μέχρι το Πάσχα. Ανυπομονούμε. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Σε μία λέξη τα λέω όλα. Ανυπομονούμε, γιατί όταν υπάρχουν τέτοιες δουλειές, δεν είναι ότι, ξέρεις, πρέπει να παρουσιάζονται. Αυτό είναι το λιγότερο. Είναι, πώς να το πω, είναι κοιμήλια αυτά τα πράγματα. Κοίταξε, προσπαθούμε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, και εγώ και ο Μωυσής Αστέρκος, και νόμιζα τις δύο δουλειές του, που είναι μεγαλεπίβολες, έτσι. Βεβαίως. Για την εποχή μας είναι μεγαλεπίβολες. Είναι το να θυμίσουμε ότι το ελληνικό τραγούδι βασίζεται στους δημιουργούς και πάντα εκεί βασιζόταν, και ότι από ένα σημείο και μετά έχουμε μια τέτοια κληρονομιά που αν δεν τη χωνέψουμε πάρα πολύ καλά δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω. Και να υποθέσω ότι θέλετε να τονίσετε ότι παρόλο που υπήρξαν αυτοί οι δημιουργοί, εξακολουθούν και υπάρχουν φωνές ενεργές από το παρελθόν και καινούργιες που πρέπει να ακουστούν. Βέβαια. Βέβαια. Να σου πω ένα παράδειγμα. Είναι ένα συγκρότημα το οποίο το πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό που κάνει και συμμετείχαν και στο Θεοδωράκι. Συγγνώμη. Αν το έχεις πρόχειρο μπορείς να το βάλεις να ακούγεται κιόλας. Πες μου. Η Άση του Λουίς Σαλβαδόρ.
Βεβαίως. Για του Λουίς Σαλβαδόρ τους γνώρισα τελείως τυχαία. Με τη Θαλένα Αβραμέα, ναι. Λοιπόν, το πώς κάνουν το «Αν θυμηθείς το όνειρό μου» το θεωρώ ότι ήταν ένα από τα τραγούδια που πραγματικά ήταν μέσα στο πνεύμα αυτού που ήταν το τραγούδι, έτσι. Ναι. Έγινε ένα χορευτικό τραγούδι, γιατί αυτό ήταν όταν γράφει στο Χάνε μου στο Θεοδωράκη, και είναι εξαιρετικά ταλαντούχοι και παράλληλα μπορούν και χωρίς να πειράξουν ένα τραγούδι στην ουσία του να το κάνουν να το φρεσκάρουν. Για να τα ακούσουμε λίγο, έτσι να βάλουμε και λίγο swing. Τώρα που η νύχτα γεντά με φιλιά το κορμί σου, μέτρα τον πόνο και σε με μόνο στην ερημιά. Αν θυμηθείς τον όνειρό μου, σε περιμένω να έρθεις, με ένα τραγούδι του δρόμου να έρθεις, όνειρό μου. Το καλοκαίρι που λάβει τα αστέρι με πώς να ντυθείς. Σε εξητάρουν τα νέα πράγματα, έτσι, αυτό έχω καταλάβει. Ναι, να σου πω τώρα πώς μου ήρθε αυτή η ιδέα, μια και έπαιζε παλιές φωνές. Στο καινούργιο δίσκο στο Ρασούλη, αυτό έχει γίνει η ορχήστρα, οι Άσοι του Λουίς Σαλβαδόρ έχουν δισκευάσει το Ζήλια μου. Το Ζήλια μου, ναι. Το Ζήλια μου, το οποίο θέλουμε και δεν έχει χωραφεί ακόμα με τη φωνή, δεν έχει μπει φωνή ακόμα, θέλουμε να το πει η Μέρι Λίντα. Λοιπόν, αυτά είναι παραδείγματα που νομίζω έχουν νόημα ουσιαστικό. Δηλαδή να βάλεις μια παλιά φωνή, μια ιστορική φωνή του ελληνικού τραγουδιού, με αυτά τα πιτσιρίκια, να το πω έτσι, 30 περίπου, ναι, που έχουν αυτή την άποψη για το τραγούδι. Όπως επίσης, θα το ξέχνα, ένα μου έρχονται. Στο δίσκο αυτόν, για το Ρασούλη, για πρώτη φορά συναντιέται η Νένα Βενετσάνο με τον Χρήστο Νικολόπουλο. Σπουδαία συνάντηση, επίσης. Ναι. Βγαίνουν συναντήσεις, δηλαδή, πράγματα τα οποία δεν είχαν γίνει ποτέ. Και όμως τώρα γίνονται πάρα πολύ απλά, και η Νένα ήθελε πάρα πολύ τον Χρήστο και ο Χρήστος ήθελε πάρα πολύ την Νένα, και το βάλαμε και έχει ηχογραφηθεί, είναι έτοιμο το τραγούδι. Ξέρεις, δοθείς της ευκαιρίας, μπορούν κάποιοι άνθρωποι που ίσως σε εισαγωγικά να είχαν αποθυμένο μια συνεργασία να τη ζήσουν. Ναι, έτσι είναι. Έτσι είναι. Εσύ έχεις μια συνέντευξη ως αποθυμένο που δεν πρόλαβες? Στην Ελλάδα. Ναι. Στην Ελλάδα. Θα ήθελα να κάνει μια συνέντευξη με τον Γρηγόρη Μπιδικότση, ας πούμε. Ας πούμε, ο Μπιδικότσης ήταν μια μορφή. Έχει τύχει να κάνω τον Ζαμπέτα, ας πούμε, που ήταν συγκλονιστικός για μένα. Έχει τύχει να κάνω τον Φερίντα Αντωνάκη, τον Άκη Πάνου, την Αλεξίου, τη Βιτάλη. Έχω κάνει σχεδόν αυτά που δεν τα έχω κάνει. Την Αρλέτα. Ναι. Την Αρλέτα, πάρα πολύ κόσμο. Αλλά αυτόν τον Μπιδικότση θα ήθελα να έκανε μια συνέντευξη που δεν την έχω κάνει. Όπως επίσης το λέω μια φορά, από τους τραγουδιστές που δεν έχω ακούσει ζωντανά, το αποθυμένο μου που έχω, που δεν έχω ακούσει ζωντανά ποτέ, ήταν η Κάλλας. Η Κάλλας. Όλα αυτά τα έχω ακούσει. Και τη Βιντέρα δεν έχω ακούσει, και την Νίνα Σιμών έχω ακούσει ζωντανά. Ας πούμε έτσι, τη Σωτηρία Μπέλου που τη θεωρώ αντίστοιχο μέγεθος. Έχω ακούσει τα πάντα. Απλώς κάποια τέτοια αποθυμένα πάντα θα έχεις. Λοιπόν, μέσα σε όλα αυτά η απορία είναι πώς συνδύασες το χρόνο σου και κατάφερες να γράψεις και βιβλίο, και μιλάω για τον άνθρωπο που έμενε στο Φάρο από τις εκδόσεις Φίλντιση. Αυτό ήταν ένα παλιό μου αποθυμένο, το οποίο δεν είχα προλάβει να το κάνω λόγω έλλειψης χρόνου. Όταν σταμάτησε το 2013 να δουλεύω από τη Λύρα, μέσα στην πιο μαύρη κρίση, ας πούμε, έτσι, ξαφνικά εκεί που δούλευα, που λέει ο λόγος 17-18 ώρες την ημέρα, ξαφνικά είχα άπλετο χρόνο στη διάθεσή μου. Δεν ήταν εύκολο πράγμα, γιατί δεν είναι εύκολο άρχισε να μυθιστόρημα 400 σελίδων περίπου, αλλά ήταν κάτι το οποίο μπήκε στο μυαλό μου και το δούλεψα σιγά σιγά και βγήκε. Πρωτόγνωρο σαν εμπειρία. Δηλαδή είχες μάθει, να υποθέσω, λόγω της επαφής με το ραδιόφωνο, να εκφράζεσαι προφορικός. Ναι, πάντα μ' άρεσε όμως το γραπτό. Δηλαδή, να σου πω το πώς έγινε, δεν πίστευα ποτέ στον εαυτό μου ότι μπορώ να καταφέρω γραπτά να κάνω κάτι. Μέχρι που έγινε το εξής. Πριν από κάποια χρόνια είχα δώσει ένα κομμάτι στο Δίφωνο που λεγόταν «Αυτές οι γυναίκες άραγε υπήρξαν», και ήταν ένα κομμάτι δικό μου το οποίο αναφερόταν στις γυναίκες τραγουδίστες του Μεσοπολέμου, οι οποίες, στο ρεμπέτικο εννοώ, οι οποίες τραγούδησαν ένα είδος τραγουδιού ρεμπέτικο, το οποίο δεν έχει πολύ φτάσει στις μέρες μας, αλλά έδειχνε μια γυναίκα πάρα πολύ χειραφετημένη, να το πω έτσι. Και λέω, πραγματικά αυτές οι γυναίκες υπήρξαν, δηλαδή υπήρχαν τόσο χειραφετημένες γυναίκες εκείνη την εποχή, δεν το ξέραμε αυτό το πράγμα, δεν το ήξερα εγώ τουλάχιστον, έτσι. Λοιπόν, και έψαξα, βρήκα τα τραγούδια, έκανα ένα κομμάτι. Όταν το έδωσα στη Στέλλα τη Βλαχογιάννη, που ήταν
αρχισυντάκτρια του Διφόρνου, και επειδή είμαστε και φίλοι, της λέω Στέλλα, δεν έχω καμία εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, αν δεν είναι καλό μην το βάλεις. Μου είπε ότι είναι καλό, το έβαλε. Μου είπαν, το σχολίασαν διάφοροι γνωστοί και φίλοι ότι ήταν καλό, οκ, το ξέχασα. Ναι. Πέρασαν 5-6 χρόνια και κάποια στιγμή έπαιζα τελείως στοιχεία μπροστά του στο διαδίκτυο. Όταν το διάβασα, μου άρεσε. Που ήταν πολύ δύσκολο ένα πράγμα το οποίο είχα κάνει εσύ να σ' αρέσει κιόλας. Σωστό. Λοιπόν, εκεί είπα, ρε φίλε, μπορώ να γράψω. Και εκεί ξεκίνησα να γράφω. Και η ιστορία είναι ένα πάρα πολύ απλό πράγμα. Δηλαδή, θα μπορούσε κάποιος που με ξέρει να το βάλει. Το μυθιστόρημα είναι μια μεταφορά της ζωής μου, ας το πω έτσι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έκανε τη δουλειά που κάνω εγώ, αλλά κάτι πιο δύσκολο. Δηλαδή, ήταν φωτογράφος σε διάφορα πολεμικά γεγονότα σε όλο τον πλανήτη. Φωτογράφιζε τέτοια πράγματα. Με μια ψυχρότητα και μια αποστασιοποίηση, μέχρι που κάποια στιγμή κατάλαβε ότι πια δεν μπορούσε να το κάνει όλο αυτό το πράγμα, βρήκε έναν ρυπωμένο φάρο στην Νότια Κρήτη και πήγε να ζήσει εκεί. Και κάπου εδώ συνδέεται και η Κρήτη, λοιπόν. Ναι. Νότιο Ρέθυμνο. Είναι αγαπημένο μου μέρος, έτσι. Είναι αγαπημένο μου μέρος η Κρήτη, όλη η Κρήτη, αλλά ειδικά τα νότια του Ρεθύμνου είναι συγκλονιστικά μέρη. Έχεις καλύτερη σχέση με το Λιβικό παρά με το Αιγαίο, έτσι. Ναι. Λοιπόν, το story διαδραματίζεται στο Νότιο Ρέθυμνο και γράφοντάς το αυτό το βιβλίο, λειτουργήσε ψυχοθεραπευτικά για σένα? Βέβαια. Είχες αποθυμένα που τα ανακάλυψες γράφοντας? Αποθυμένα τι, δηλαδή? Ξέρεις, ένα βάρος, ας πούμε, στην ψυχή σου έφυγε από την ψυχή σου γράφοντάς το? Ήθελα να αποτυπωθεί αυτό το πράγμα. Απλώς εγώ αυτό που έκανα ήθελα να το αποτυπώσω. Ήταν εμπειρίες δικές μου, μια ζωή σε αυτό το πράγμα, τις οποίες μετέφερα. Αυτό μου το είχε πει στο Ριέ Λεωνάρδο πριν από πολλά χρόνια, που πάντα ψαχνόμουν το γράψιμο μου και της είχα πει διάφορα και αυτά. Και κάποια στιγμή μια κουβέντα γυρνάει και μου λέει, ρε Άγγελε, βρες έναν ήρωα, φόρτωσέ του αυτά τα πράγματα πάνω. Η καλύτερη λύση αυτού του πράγμα, έτσι. Κάπως έτσι έγινε. Δηλαδή, φόρτωσε τον ήρωα τα δικά μου αποθυμένα και τα δικά μου όλα αυτά που είχα ζήσει και μια χαρά πήγε. Άρα δεν είναι καθαρά μυθοπλασία. Μυθοπλασία είναι σε πάρα πολλά σημεία, αλλά ο κεντρικός ιστορίας δεν μπορείς το κάνεις. Ειδικά στο πρώτο σου βιβλίο δεν μπορείς να το αποφύγεις, κουβαλάει και πάρα πολλά δικά σου πράγματα. Οι άνθρωποι που σε ξέρουν, δηλαδή καλά, είτε η οικογένεια είτε οι αγαπημένοι φίλοι, διαβάζοντάς το, είπανε, όπα Άγγελε, εδώ είσαι εσύ? Ναι, μου το είπαν αυτό. Στο είπανε? Ναι. Πώς ένιωσες? Ξεγυμνώθηκες ή ένιωσες ανακουφισμένος? Όχι, ας σου πω ένα πράγμα. Το πρώτο κρύο ντους το παίρνεις στην παρουσίαση του βιβλίου που έγινε στο Πόλης Art Café στο κέντρο της Αθήνας, που ήταν μια κατάμεστη αίθουσα που άρχισαν να διαβάζουν οι ηθοποιοί και η Μάρη Κοντού, την οποία ευχαριστώ πάντα για αυτή τη σχέση που έχουμε, διάβασε ένα κομμάτι και οι ηθοποιοί διάφοροι άλλοι που είπαν διάφορα κομμάτια του βιβλίου. Εκείνη την ώρα που ήμουν πάνω στην έδρα, στο πούμε έτσι, ντράπηκα τόσο πολύ που σηκώθηκα να φύγω. Αν δεν ήταν η Μάρη Κοντού να με σταματήσει, μου λέει, έλα κάτσε εδώ ανήκεις. Λοιπόν, ναι, ντρέπεσαι εκείνη την ώρα, αισθάνεσαι γυμνός μπροστά στον κόσμο. Έτρεμαν τα πόδια δηλαδή. Ναι, σαφώς. Ναι. Αλλά εντάξει, πας παρακάτω. Από εκεί και πέρα, θέλεις αυτό το βιβλίο να έχει μια πορεία συγκεκριμένη και να περάσει κάποιο μήνυμα σε αυτόν που θα το διαβάσει, ή απλά να του κρατήσει συντροφιά και ίσως να ταυτιστεί? Να σου πω κάτι. Δεν έχω βάλει στο μυαλό μου τέτοια πράγματα. Είναι ποια έννοια το ότι επειδή διαβάζω πάρα πολύ και έχω και αγαπημένους συγγραφείς και αυτό το πράγμα, ξέρω πώς είναι δηλαδή να ταυτίζεσαι με αυτό. Είναι το εξής, σημαίνει το εξής. Εγώ έκανα αυτό που ήθελα να κάνω. Τώρα από εκεί και πέρα, το τι αξίζει και το τι δεν αξίζει είναι θέμα χρόνου και θέμα... Σαφώς. Αν αξίζει θα μείνει. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Απλώς ξέρω ότι επειδή διαβάζω πάρα πολύ ότι έχω ψηλά στάνταρ. Δηλαδή δεν θα δημοσίευα κάτι το οποίο όμως δεν θα στεκόταν σε αυτό. Δηλαδή μπορώ να καταλάβω διαβάζοντας ένα κείμενο αν είναι καλό ή όχι. Δεν ρωτάω υπό αυτή την έννοια. Ξέρεις, αν έχεις στόχους, γενικά η σχέδια είναι δύο λέξεις που δεν πολύ αρέσουν, δείχνουν εγωισμό, ας πούμε. Αν έχεις όνειρα για αυτό το βιβλίο, ήταν η ερώτηση ουσιαστικά. Κοίταξε να δεις, το ένα πράγμα που ήθελα να κάνω και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ήταν το ότι ήθελα να το έχω αφιερώσει στο γιο μου, ο οποίος είναι 10,5 χρονών. Λοιπόν, διαβάζοντάς το, αν το διαβάσει όταν μεγαλώσει,
μπορεί και να καταλάβει τι ήταν ο πατέρας του. Απόλυτα έτσι συνειδητοποιημένη στάση και θέση. Αυτό. Τώρα ετοιμάζω ένα δεύτερο βιβλίο, αλλά και αυτό, αν έχει τα κότσια να σταθεί, θα σταθεί. Δηλαδή δεν είναι κάτι που έχω αγωνία. Και αυτό το δύσκολο δεν είναι να κάνεις το μετά, το δύσκολο είναι να το γράψεις. Το δύσκολο είναι να μπορέσεις να μπεις σε αυτή τη θέση, να στρώσεις τον εαυτό σου, γιατί θέλει πάρα πολύ χρόνο, και να το κάνεις. Μιας και το ανέφερες, προτιμάς κυρίως ως αναγνώστης, ρωτώ, Έλληνες ή ξένους συγγραφείς για να διαβάζεις? Να σου πω κάτι, εντάξει, νομίζω ότι είναι... Μ' αρέσουν κάποιοι Έλληνες πάρα πολύ, μ' αρέσουν κάποιοι ξένοι πάρα πολύ, αλλά αυτό που με έχει χαρακτηρίσει νομίζω ότι είναι κλασική λογοτεχνία. Δηλαδή, κλασική. Δεν μπορεί να σταθεί κάτι εύκολα δίπλα στον Τολστόι, ας πούμε, στον Ντοστογεύσκι. Όπως επίσης μου αρέσουν πάρα πολύ δύο Αμερικάνοι, είναι το Τσέχοφ, το Ρώσο, ας πούμε. Ο Χεμιγουέι για μένα ήταν σχολή από μόνος του. Ο Φιτζάλ ήταν σχολή από μόνος του. Από ελληνικά βιβλία έτσι που με συγκλώνησαν τα τελευταία 20 χρόνια, μπορώ να σου πω δύο. Αλλά δυστυχώς οι δημιουργοί τους μετά μπήκαν σε αυτό που πρέπει, όταν μπαίνεις κάτι και το κάνεις τη δουλειά, δεν είναι το ίδιο αποτέλεσμα. Λοξοδρόμησαν εννοείς? Ναι, ας πούμε ο Αλέξης Σταμάτης στον Μπαρ Φλομπέρ, είναι συγκλονιστικό βιβλίο. Η ισότητα Τρενταφύλου, Σάββατο βράδυ στην άκρη της πόλης. Στην Κρήτη το είχα διαβάσει, θυμάμαι, στα Χανιά. Λοιπόν, είναι συγκλονιστικό βιβλίο, αλλά τα μετέπειτα ήταν σαν να ήταν μια περίληψη αυτού που κάνανε στο πρώτο του βιβλίο. Κατάλαβα τι εννοείς. Όσον αφορά τους Έλληνες κλασικούς, υπάρχει κάποιος που θεωρεί το αγαπημένο σου, ας πούμε, χωρίς να έγραφε μυθιστορήματα, οπωσδήποτε? Τι να σου πω, αυτό το Καζαντζάκη, ας πούμε, εντάξει, είναι... Πέρα από τον Καζαντζάκη, ναι. Ο οποίος έχει θεοποιηθεί μετά θάνατο, δυστυχώς. Ναι, εντάξει, είναι σπουδαίος. Εμένα αυτή που σαν μυαλό, ας πούμε, σαν πνεύμα, σαν δουλειά, είναι εντάξει, ο Ελίτης για μένα είναι ένα σπουδαίο πνεύμα που βρέθηκε στην Ελλάδα και την απομείωσε και την έκανε αυτό, το αποτύπωσε στο έργο του. Ο Γιώργος Εφέρης επίσης είναι συγκλονιστικός. Από ποιητές μπορώ να σου πω περισσότερους. Από ποιητές, ναι. Βλέπω ότι έχεις μια κλίση, ναι, κυρίως προς τα εκεί. Ο Νίκος Γαβαδίας ήταν τεράστιος ποιητής. Απίστευτος. Ο Καραγκάτσης μ' άρεσε πάρα πολύ σαν μυθιστοριογράφος. Υπάρχουν πάρα πολλοί έτσι, περισσότερο κλασικοί από τους καινούριους. Το καταλαβαίνω απόλυτα αυτό το πράγμα, γιατί δεν είναι εύκολο να ζήσεις γράφοντας βιβλία. Ότι εντάξει, μπορεί να γράψεις ένα πρώτο βιβλίο πάρα πολύ καλό και αν το κάνεις επάγγελμα, τα υπόλοιπα να είναι λίγο γραμμένα στο πόδι, δυστυχώς. Σου πέρασε ποτέ από το μυαλό η ιδέα να κάνεις μια εκπομπή στο ραδιόφωνο για το βιβλίο? Είχα κάνει παλιότερα λίγο, αλλά δεν μου ήταν εύκολο. Με ποια έννοια το ότι μου ερχόντουσαν ένα σωρό βιβλία στα χέρια, όπως και κριτική δίσκου, ας πούμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις. Γιατί θα πρέπει να πεις τα πράγματα όπως είναι και δυστυχώς άμα δουλεύεις κιόλας σε μια δισκογραφική εταιρεία είναι δύσκολο να πεις τα πράγματα με το όνομά τους. Τότε τουλάχιστον, έτσι. Όσον αφορά το κομμάτι του βιβλίου, καταλαβαίνω πολύ καλά τι εννοείς, γιατί φιλοξενώ συγγραφείς, νέους και καταξιωμένους. Ξέρεις, η δική μου έτσι στάση και θέση είναι ότι πρέπει όλοι να αντιμετωπίζονται με ισονομία καταρχήν. Εντάξει, σαφώς, αλλά θα σου πω ένα πράγμα. Όσον αφορά την παρουσίαση εννοώ. Ναι, θα σου πω ένα πράγμα. Εγώ αυτό που διαπίστωσα, δεν το είχα διαπιστώσει πριν, το διαπίστωσα από τη στιγμή που βγήκε το βιβλίο μου και μετά, είναι ότι γράφουν τόσα πολλά πράγματα στην Ελλάδα σήμερα, τόσα πολλά βιβλία βγαίνουν, να το πω έτσι, που και κάποιες καλές προσπάθειες χάνονται μέσα στον τεράστιο όγκο των βιβλίων. Δηλαδή, απορώ πως ο κόσμος ενημερώνεται για το αν έχει κυκλοφορήσει ένα βιβλίο ή όχι. Είναι τεράστιος ο όγκος. Είναι πραγματικά τεράστιος ο όγκος και ο καθένας μπορεί να γράψει ένα βιβλίο, αρκεί πλέον, δυστυχώς, να έχει την οικονομική δυνατότητα να το εκδώσει ο ίδιος. Καλά, αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο δεν μπήκα στη διαδικασία. Δηλαδή, δεν θα το έκανα ποτέ. Δηλαδή, δεν θα έμπαινα ποτέ στη διαδικασία να πληρώσω να δει ένα βιβλίο μου. Εγώ το έστειλα σε κάποιους εκδοτικούς οίκους, το πήραν και τελείωσε. Αυτό θεωρώ να είναι μεγάλο κακό αυτό το πράγμα, το να μπορείς να πληρώνεις μόνο το βιβλίο σου και να βγει. Όχι. Βέβαια. Είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό που έλεγες νωρίτερα, ότι σήμερα βγαίνουν τα CD και είναι ή το βίντεο κλίπ ή το CD παραγωγή του ίδιου του καλλιτέχνη. Ναι, δεν είναι έτσι. Δηλαδή, δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου πω τώρα συγκεκριμένα παραδείγματα, αλλά δυστυχώς πιάνω στα χέρια μου βιβλία ελληνικά, έτσι, τα οποία δεν θα έπρεπε να έχουν βγει. Δεν θα έπρεπε. Όχι, δεν θα έπρεπε να έχουν βγει.
Αν ήταν έτσι δηλαδή, αυτό που έγραψα εγώ τώρα μπορούσα να το γράψω πριν από 30 χρόνια, πριν από 20 χρόνια. Αλλά δεν ήταν αυτό που ήθελα να είναι. Τώρα βγήκε. Δεν έχει νόημα δηλαδή να καθόμαστε να γράφουμε κάτι για λόγους εγωισμού και να λέμε άγιε συγγραφέας ξαφνικά. Όχι, δεν το πιστεύω. Δηλαδή είναι... Ισχύει, ναι. Ισχύει. Δεν θέλω. Και βλέπω και κάτι πράγματα, ας πούμε, ποια είναι αυτά τα βιβλία που πουλούνται πολύ. Και εκεί σου σηκώνεται η τρίχα, ναι. Ναι, δεν μπορώ. Δηλαδή, κάποια στιγμή στο λέω ειλικρινά, το έχω κάνει αυτό το πράγμα. Έπιασα στα χέρια μου, μπορώ και ονόματα, ας πούμε, έτσι. Αυτά που πουλάνε πολύ, να σου πω, λένε Λαμαντά, ας πούμε. Δεν διαβάζετε από τρίτη σελίδα. Δεν διαβάζετε, πολύ απλά. Ξέρεις, οι απόψεις δίστανται. Η δική μου θέση και στάση είναι ότι πάντα, όπως και στη μουσική, έτσι και στο χώρο του βιβλίου, ο κάθε ένας έχει το κοινό του. Δηλαδή δεν μπορούμε να λέμε με ευκολία ότι... Να σου πω κι εγώ ονόματα, λοιπόν. Ναι, να κάνουμε συζήτηση σε αυτό το επίπεδο. Λοιπόν, δεν μπορούμε να λέμε εμένα δεν μου αρέσει π.χ. ο Σάκης ο Ρουβάς, κι ας είναι τόσα χρόνια, γιατί δεν έχω τα ακούσματα αυτά. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει και δεν το κρύβω. Λοιπόν, υπάρχει κόσμος και διαχρονικά αποδεικνύεται που τον ακολουθεί. Τον έχει εκεί που τον έχει. Μπορείς να μου πεις ένα τραγούδι του Ρουβά, ας πούμε, που έχει μείνει, γιατί εγώ δεν ξέρω κανένα. Μπορώ να σου πω 3-4, αλλά είναι αστεία όλα. Εντάξει, αυτό σημαίνει ότι αστεία. Έχει μείνει σαν περσόνα. Σαν περσόνα, ναι. Σαν έργο. Ναι. Πάντοτε έλεγα ότι πρόκειται για μια πολύ ωραία παρουσία που θα μπορούσε κάλλιστα να κάνει μια διεθνή καριέρα επιλέγοντας ένα άλλο επάγγελμα, π.χ. μοντέλο, στην πορεία δημόσιες σχέσεις. Ναι, αλλά θέλω να πω, σαν έργο δεν έχει μείνει τίποτα πίσω του. Ναι. Ή επίσης έλεγα ότι, να σε ρωτήσω και εσένα, θες να μ' ακούσεις εμένα να τραγουδάω? Δεν θες, πίστεψέ με. Δεν θες. Το ίδιο ισχύει και στο βιβλίο και στο τραγούδι και σε όλα. Δηλαδή, εντάξει, από ένα σημείο ο καθένας απευθύνεται σε ένα κοινό που θέλει. Αλλά ας μην έχουμε την... Εγώ το λέω, δεν με ενδιαφέρει πια να το πω δυνατά, στο βιβλίο τουλάχιστον, έτσι, ότι ας μην έχουμε την ψευδαίσθηση ότι αυτό που διαβάζουν είναι λογοτεχνία. Δεν είναι λογοτεχνία. Λογοτεχνία είναι ο Τολστόι, λογοτεχνία είναι ο Ντοστογεύσκι, ο Χεμιγουέι, ο Τσέχοφ και όλοι αυτοί. Λογοτεχνία δεν είναι, λέει ένα μαντάκι η Δήμου Λίδου ή κάτι τέτοιο. Αυτό το άλλο δεν είναι λογοτεχνία. Κρατάω το ότι είναι στο δικό μου το μυαλό, δεν το είπες εσύ, ότι είναι απλά παρέα. Ναι, οκ. Ναι. Και δεν είναι κακό πράγμα η παρέα. Δεν χρειάζεται να γράφουν όλοι στο ύφος του Κούντερα, ας πούμε. Εντάξει, δεν είναι να σου πω κάτι. Και η Αγκάθα Κρίστη έγραφε με συγχωρήματα αστυνομικά. Δεν διεκδίκησε δάφνες λογοτεχνικές. Σωστά. Αυτό που έκανε όπως ήταν, θέλω να πω, είχε λογοτεχνικά στοιχεία μέσα, έτσι. Πέρα το αστυνομικό ή όχι, που αστυνομικά μπορούν να γράφουν και δυστουργήματα. Αλλά είχε λογοτεχνικά στοιχεία μέσα. Δεν ήταν δηλαδή ένα σκέτο πράγμα, μια περιγραφή. Ναι, ισχύει αυτό. Διαβάζω τώρα εγώ αυτές τις μέρες, ας πούμε, και διαβάζω έτσι, ένα βιβλίο εκπληκτικό. Είναι το τρίτο, αυτή την Αμερικανίδα, Jean Fields νομίζω λέγεται, το οποίο μου είχε κάνει εντύπωση τα δύο πρώτα της βιβλία, και αυτό διαβάζω και το τρίτο. Δεν ξέρω αν διεκδικεί δάφνες λογοτεχνικές, αλλά είναι εκπληκτικό στο πώς γράφεται και το όλο αυτό που κάνει. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είμαστε όλοι Τολστόι και Ντοστογεύσκι. Θέλω να σου κάνω και μια ερώτηση που την κάνω στους περισσότερους συγγραφείς. Καταρχήν είσαι αναγνώστης τόσα χρόνια. Δεν θα σε ρωτήσω ως συγγραφέα. Πόσες φορές σε έχει ξεγελάσει ένα εξώφυλλο, θετικά ή αρνητικά? Το εξώφυλλο μπορεί να αδικεί το περιεχόμενο ή το αντίστροφο. Πέφτεις έξω τακτικά? Δεν μιλάω για κλασικούς. Όταν θέλεις να ψαχτείς, να διαβάσεις κάτι πιο σύγχρονο. Δεν ξέρω, δεν μου είχε κάτι στο μυαλό. Δεν σου έχει τύχει ποτέ να πάρεις ένα βιβλίο επειδή λες πω ωραίο εξώφυλλο, ρε παιδί μου, διάβασες και το οπισθόφυλλο, την περίληψη, και τελικά, να το πω πολύ απλά, να ήταν μάπα? Σε βιβλίο, σε δίσκο το έχω κάνει. Σε δίσκο, Σε δίσκο το έχω κάνει, ναι. Σε δίσκο το έχω κάνει επειδή μου αρέσουν και τα εξώφυλλα γενικά. Καλά, ναι. Αλλά σε βιβλίο δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο. Γιατί συνήθως βιβλία παίρνω συστημένους. Δηλαδή αυτό που λέμε ο ένας το λέει στον άλλον, έχεις εμπιστοσύνη σε κάποιους ανθρώπους και κάπως έτσι αγοράζεις τα βιβλία σου. Η γνώμη σου για τον δανεισμό, επειδή λόγω της οικονομικής κρίσεως έχει αυξηθεί κατακόρυφα ο δανεισμός? Καλά κάνει. Δηλαδή το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι να κυκλοφορεί ένα βιβλίο, να το διαβάζει κόσμος, ώστε να μπορεί να γίνει κάτι. Δηλαδή να συζητιέται αυτό που γράφεται. Τώρα αν έχει δανειστεί και αγοραστεί δεν με ενδιαφέρει καθόλου.
Και με αυτό αποδεικνύεις κιόλας ότι δεν ήταν αυτός σκοπός οι πωλήσεις όταν το γράψες, έτσι. Όχι, όταν μου είπαν στην αρχή από τον εκδοτικό μου οίκο ότι το να φτάσεις ας πούμε 1000 αντίτυπα σήμερα είναι πολύ μεγάλη επιτυχία, έλεγα παιδιά μόνο 1000 αντίτυπα είναι αστείο. Σου φάνηκε αστείο, έτσι. Μου φάνηκε αστείο. Το βιβλίο έχει φτάσει, έκανε δεύτερη έκδοση, πέρασε τα 1000 αντίτυπα. Οκ, δεν το κυνηγάω πια, δεν το παρουσιάσουν, δεν θυμίσω ή κάτι τέτοιο. Και θεωρώ ότι εντάξει, επιτέλεσε ένα κύκλο, μένει, όποιος πέσει πάνω του στο μέλλον μπορεί να το ξαναδιαβάσει και να του κάνει κάτι. Υπάρχουν στο πρόγραμμα κάποιες παρουσιάσεις ή έχεις μπει στη διαδικασία του δεύτερου, ξεκάθαρα? Τώρα έχω μπει στη διαδικασία του δεύτερου. Το οποίο πρέπει να το κάνω, γιατί αν δεν κάνεις το δεύτερο δεν έχεις κάνει και το πρώτο. Είσαι αυτής της φιλοσοφίας, έτσι, ότι καλό το πρώτο βήμα αρκεί να υπάρχει δεύτερο. Δεν θέλω να γράψω, δεν θα γράψω ποτέ κάτι εύκολο με την έννοια. Μ' αρέσει, η γλώσσα μου είναι πάρα πολύ απλή και πάρα πολύ κατανοητή. Αν πέσει τα κρύβει στο βιβλίο και το διαβάζεις θα μου πεις. Αλλά δεν θέλω να κάνω κάτι εύκολο, μια ιστορία απελπισμένου έρωτα και τελείωσε. Όχι, δεν είναι αυτό το σκοπό μου. Θέλω να κάνω κάτι που να έχει και κάτι παραπάνω. Δηλαδή σε ελκύει το στοιχείο του προβληματισμού μέσα σε ένα κείμενο? Δεν είναι μόνο το ότι με ελκύει το στοιχείο. Όταν γράφεις λογοτεχνία, γιατί θεωρώ ότι προσπαθώ να γράψω λογοτεχνία τουλάχιστον, πρέπει να έχει κάτι το βιβλίο. Δηλαδή, ναι, δεν έχει νόημα το να προσπαθείς να γράψεις πάλι ένα πράγμα που να είναι σαν και αυτά που περιφέρονται γύρω-γύρω. Δεν ξέρω, θέλω να είναι κάτι πιο δύσκολο. Θέλω να έχει κάποια στοιχεία, δηλαδή και στην πλοκή, να έχει και μια ανατροπή, να έχει και να είναι κάτι που ο άλλος το διαβάζει και να μην μπορεί να αφήσει από τα χέρια του. Σε ενοχλούν αυτοί που διαβάζουν π.χ. Ντοστογεύσκη στην παραλία? Είναι αστείο. Δεν με ενοχλούν, αλλά είναι αστείο. Δηλαδή δεν διαβάζω Ντοστογεύσκη στην παραλία. Θυμάμαι τα φοιτητικά μου χρόνια όταν ήμασταν όλοι πολιτικοποιημένοι, που εκδρομή σε πολυτελές ξενοδοχείο σε νησί, ας πούμε, και οι συμφοιτητές μου διαβάζουν το κεφάλι του Μάξ εκεί. Δεν είναι αστείο. Εντάξει, ναι. Το κάθε τι θέλει το χώρο του και το χρόνο του. Ναι, δεν είναι όλα τα πράγματα το ίδιο. Πάντως η στατιστική ενημέρωση που έχω να σου κάνω είναι ότι στην παραλία στατιστικά το βιβλίο του Ντοστογεύσκη που διαβάζεται περισσότερο είναι ο Ηλίθιος. Ναι, μην θα σου πω, δεν ξέρω. Το έχω παρατηρήσει. Προφανώς ελκύει ο τίτλος που δεν έχει καμία σχέση ουσιαστικά με αυτό που θέλει να περάσει το βιβλίο. Ο Ηλίθιος είναι ένα σπουδαίο βιβλίο, δηλαδή. Ναι, εννοείται. Ναι. Αλλά δεν ξέρω, είναι... Το έχω παρατηρήσει, ναι. Δεν μπορώ να σου πω, δηλαδή, εγώ επειδή είχα πάντα αυτό το αποθυμένο, θυμάμαι συμφοιτητές μου σε εκδρομή με τη σχολή να διαβάζουν στην παραλία το κεφάλαιο του Μάξ, μια πολιτικοποιημένη εποχή, και εγώ για αντίδραση και μόνο έβγαλα τον Άγκαθα Κρίστη, ας πούμε. Έτσι. Ναι. Το οποίο το θεωρώ πιο υγιές. Δεν λες καλά που δεν φέραν και το δερματόδετο να έχουμε άλλα, έτσι, είναι και βαρύ αυτό. Ναι. Εντάξει, είναι... Δεν μπορώ να πω ότι θα διαβάσω Έγγελς ή Μάρξ ή οτιδήποτε τέτοιο στην παραλία, δεν μπορώ. Όχι, δεν κάνει. Λοιπόν. Και αυτό είναι το ζητούμενο, δηλαδή μην κάνουμε πράγματα τα οποία τα κάνουμε μόνο για να φανούμε, να είναι δίθεν. Και το λέω και δυνατά αυτό το πράγμα. Υπάρχει ένα βιβλίο το οποίο δεν μπόρεσα ποτέ μου να τελειώσω. Όλους όσους άμα διαβάσεις συνεντεύξεις διαφόρων ανθρώπων, διανοούμενων και δεν ξέρω τι, θα καταλάβεις το εξής. Όλοι λένε μα είναι ένα στοιχηματικό βιβλίο. Εγώ το λέω, δεν μπόρεσα ποτέ μου να το τελειώσω πέρα από την 50 σελίδα. Είναι το αναζητώντας το χαμένο χρόνο του Προύστ. Δεν μπόρεσα ποτέ μου. Το ξεκίνησα άπειρες φορές σε διαφορετικές ηλικίες και δεν μπορούσα να το τελειώσω. Μπορεί να μην έχεις καταφέρει να ολοκληρώσεις το συγκεκριμένο. Είδα όμως ότι, και το είδα τυχαία στο διαδίκτυο, ότι έχεις καταφέρει να ολοκληρώσεις σε συνέντευξη άλλη το ερωτηματολόγιο του Προύστ. Ναι, σωστά. Έτσι. Δεν είναι και τόσο εύκολο. Και αυτό. Εντάξει, αυτό δεν ήταν τίποτα δύσκολο. Απλώς το θέμα ξέρεις ποιο είναι, ότι μην κάνουμε πράγματα τα οποία να είναι λίγο δίθεν τα κάνουμε για να τα κάνουμε. Ναι, μου έχει τύχει, δεν θα πω όνομα, να ρωτήσω σε συνέντευξη με τραγουδίστρια πολύ γνωστή και πολύ επώνυμη ποιο είναι αγαπημένο σου βιβλίο, και μου είπε το αναστολό το χαμένο χρόνο του Προύστ. Και επειδή ήταν το αποθυμένο μου δεν μπόρεσα ποτέ να το τελειώσω, και ότι πες μου παιδιά πράγματα, ας πούμε, τι σου άρεσε αυτό, και δεν το είχε διαβάσει. Ναι. Εκτέθηκε. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Συμβαίνουν και σε καλύτερες οικογένειες που λένε. Ναι. Λοιπόν, σιγά σιγά θα ολοκληρώσουμε. Θέλω να μου πεις, έτσι, δεν το άφησα τυχαία στο τέλος, θέλω να μου πεις, πέρα από τη δουλειά, με τη δουλειά για το αφιέρωμα στο Μανώλη Ρασούλη, να υποθέσω ότι κάνεις και άλλα πράγματα ή σου τρώει όλη την ημέρα αυτό? Όχι, κοίταξε να δεις.
ξέρεις, τώρα πια έχω την πολυτέλεια να μπορώ να κάνω αυτά τα πράγματα που με ενδιαφέρουν. Αυτή τη στιγμή η δουλειά μου, να το πω έτσι, σαν δουλειά είναι να τελειώσω το αφιέρωμα στο Ρασούλη, γράφω ένα δεύτερο βιβλίο και παράλληλα είμαι σαν, να το πω έτσι, πώς να το πω, σαν φίλο, σαν... αλλά είναι δουλειά αυτό. Πράγμα δίπλα στην Ελένη Βιτάλη. Δίπλα στην Ελένη Βιτάλη. Με ποια έννοια? Δηλαδή κάθε καλλιτέχνης έχει να διαχειριστεί και διάφορα πρακτικά πράγματα τα οποία πρέπει να λυθούν για να πάει παρακάτω, έτσι. Αυτό είναι ο ορισμός του επιτέλους κάνω αυτό που αγαπώ επάγγελμα. Ναι, δεν γίνεται διαφορετικά. Δηλαδή δεν γίνεται διαφορετικά, γίνεται, αλλά δεν ξέρω, εγώ πάντα το έφερα στη ζωή μου έτσι ώστε να μπορώ να κάνω αυτά που με ενδιαφέρουν. Και επειδή είπες νωρίτερα ότι και έχεις στο παρελθόν βρεθεί πολλές φορές και αγαπάς την Κρήτη, εγώ θα χαρώ πολύ με την πρώτη ευκαιρία να τα πούμε και από κοντά. Όταν το καλοκαίρι ήμουν το Σεπτέμβρη, μάλλον τελευταία φορά στην Κρήτη, στο Ηράκλειο. Όμως που είχαμε συναυλία Διονύση Αγόπουλος, Ελένη Βιτάλη, έγινε στο Ηράκλειο, δεν έγινε στο άλλο. Ναι. Φέτος το πρόγραμμα λέει τίποτα για το Ρέθυμνο? Ακόμα δεν ξέρω τίποτα. Το πρόγραμμα των διακοπών σου? Ακόμα δεν υπάρχει. Ας πούμε πέρσι όλο το καλοκαίρι, έχοντας στην περιοδία με τον Σαγόπουλο και τη Βιτάλη, γυρίσαμε όλη την Ελλάδα. Από τον Εύρο και τις Πρέσπες μέχρι την Κύπρο. Ήταν, όπως καταλαβαίνετε, μια εβδομάδα διακοπών να έγινε την οικογένειά μου στα μέσα Αυγούστου, κάπου εκεί. Δεν μπορείς να έχεις πλάνα και διακοπές και τέτοια. Εγώ θα ευχηθώ λοιπόν να κάποια στιγμή που θα είσαι εσύ προσωπικά χαλαρός, να έρθεις στην Κρήτη για διακοπές, να συναντηθούμε, να πιούμε δυο ρακές. Έτσι, δεν πίνω εγώ προσωπικά, αλλά όταν υπάρχει λόγος, δεν είναι χάλας ο κόσμος, με πιάνει με νεράκι. Την Κρήτη την αγαπάω πάρα πολύ. Δηλαδή την αγαπάω πάρα πολύ, γιατί την ανακάλυψα μεγάλος, την ανακάλυψα ουσιαστικά μόνος μου και με ένα φίλο μου σε μια δύσκολη φάση δική μου. Γύρισαμε όλη την Κρήτη την πρώτη φορά, από το Ηράκλειο μέχρι τα Χανιά, μέσα σε ένα μήνα, έτσι. Ναι. Και έχω συνδεθεί πάρα πολύ. Έχω έρθει άπειρες φορές γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι ιδιαίτερο μέρος της Ελλάδας. Και εννοείται ότι σου κάνω ανοιχτή πρόσκληση. Είναι λίγο σαν τη συνέντευξη που δεν έκανες εσύ με τον Πυθικότσι τώρα, αυτό που θα σου πω. Ναι. Έτσι, να κάνουμε και μια εκπομπή μαζί. Ωραία. Θα βρούμε και τα τραγούδια που... Εννοείται. Όλα μαζί θα τα φτιάξουμε. Να είμαστε καλά, να βρεθούμε στον ίδιο τόπο. Δεν οριοθετούμε το σημείο. Έτσι. Μπορεί να είναι στην Αθήνα, μπορεί να είναι στην Κρήτη, μπορεί να είναι... γιατί έμαθα τώρα ότι θα επεκταθούμε. Πάμε και μέχρι το φεγγάρι. Ναι. Ξέρεις, τα άκουσες και αυτά. Ναι. Λοιπόν, δεν βάζουμε όρια. Όπου και όποτε θα είναι πολύ μεγάλη μου χαρά. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο. Εγώ ευχαριστώ πολύ για όλα, για τις πληροφορίες, για την υπέροχη δουλειά που ακούσαμε τόσα τραγούδια και θα ακούσουμε και άλλα. Προλαβαίνουμε κανένα δυο ακόμα τώρα που θα κλείσουμε. Ωραία. Και από εκεί και πέρα να σου ευχηθώ σωματική και ψυχική υγεία για σένα και τους αγαπημένους σου ανθρώπους. Ευχαριστώ πολύ και σαν τα ίδια εύχομαι. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά και εσύ. Γεια χαρά. Γεια χαρά.